Οι πλούσιοι γελούσαν δυνατά με τις κοιλιές γεμάτες και τα ποτήρια ξεχυλισμένα από κρασί, ενώ μια νεαρή γυναίκα με σκισμένες μπότες έτρεμε από την πείνα στη μέση της παγωμένης αυλής. Την έδειχναν με το δάχτυλο όπως δείχνει κανείς ένα ζώο σε πανηγύρι, διασκεδάζοντας με τη δυστυχία ενός ανθρώπου που δεν είχε τίποτα. Κανένας από εκείνους τους άντρες δεν είχε νιώσει ποτέ το κρύο να κόβει το δέρμα επειδή δεν είχε ένα αξιοπρεπές παλτό. Κανένας τους δεν είχε μείνει 3 μέρες χωρίς φαγητό, όπως είχε μείνει η γλυκερία. Κι όμως εκείνοι ήταν που γελούσαν και εκείνοι ήταν που έσκυβε το κεφάλι. Μα εκείνο το πρωινό κάτι μέσα της αρνήθηκε να συνεχίσει να σκύβει. Αυτό που εκείνοι οι άντρες δεν ήξεραν ήταν πως σε λίγα λεπτά θα κατάπιναν κάθε τους γέλιο. Η κοπέλα που αντιμετώπιζαν σαν σκουπίδι θα έκανε μπροστά τους αυτό που κανένας από εκείνους, τους πλούσιους κυρίους, δεν είχε το θάρρος να κάνει ποτέ στη ζωή του. Θα αντιμετώπιζε το θηρίο που είχε ήδη σπάσει τα κόκαλα 3 δυνατών αντρών και θα το έκανε μπροστά σε όλους με τα ρούχα σκισμένα και το στομάχι άδειο, κινούμενοι μόνο από την απελπισία και από ένα θάρρος που κανένα χρήμα δεν μπόρεσε ποτέ να αγοράσει. Αυτή είναι η ιστορία της γλυκερίας και θα αγγίξει την καρδιά σου. Ο παγωμένος πρωινός αέρας έκοβε την πέτρινη αυλή όταν η γλυκερία ακούμπησε το χέρι της στον ξύλινο φράχτη και κοίταξε μέσα στο μαντρί. Από την άλλη πλευρά, ένα τεράστιο άλογο χτυπούσε τις οπλές του πάνω στο παγωμένο χώμα, βγάζοντας ζεστό αχνό από τα ρουθούνια του. Οι άντρες που είχαν μαζευτεί εκεί γελούσαν δυνατά κρατώντας ποτήρια με κρασί και τσίπουρο, δείχνοντας την σαν να ήταν φτηνό αστείο. Κανείς δεν φανταζόταν πως εκείνη η λεπτή γυναίκα με το σκισμένο πανοφόρι και τις χαλασμένες μπότες θα τολμούσε να πλησιάσει το ζώο. Η γλυκερία έσφιξε τα δάχτυλα πάνω στο κρύο ξύλο και πήρε βαθιά ανάσα νιώθοντας την πείνανα της. Τρώει το στομάχι και το κρύο. Να δαγκώνει το δέρμα της. «Κοιτάξτε την... Η κοπέλα θέλει να παίξει με τον Σαμψόν», φώναξε ένας από τους άντρες ξεσπώντας σε γέλια. Το όνομα του αλόγου πέρασε από στόμα σε στόμα, πάντα συνοδευμένο από κοροϊδίες. Ο Σαμψόν είχε ήδη ρίξει 3 άντρες κάτω εκείνον τον μήνα, είχε σπάσει το χέρι ενός σταυλίτη και είχε αφήσει έναν άλλον κουτσό για την υπόλοιπη ζωή του. Οι γυρεότεροι έλεγαν πως το ζώο κουβαλούσε δαίμονα μέσα στο στήθος του και πως ούτε ο καλύτερος γητευτής αλόγων της Θεσσαλίας δεν θα μπορούσε να του βάλει σέλα. Οι ιστορίες μόνο μεγάλωναν τον φόβο γύρω από το ζώο. Η γλυκερία τα άκουσε όλα χωρίς να κουνήσει ούτε έναν μισθοπρόσωπό της. Η πείνα της έσφυγε το στομάχι από την προηγούμενη νύχτα και τα χρήματα του στοιχήματος ήταν το μόνο πράγμα που τη χώριζε από άλλη μία εβδομάδα κρύου και άδειας κοιλιάς. Οι γονείς της είχαν πεθάνει ορφανοί και φτωχοί, χτυπημένοι από έναν πυρετό που σάρωσε το χωριό όπου ζούσαν κοντά στα Τρίκαλα. Από τότε κανείς δεν της είχε απλώσει το χέρι. Έμαθε να επιβιώνει μόνη, κοιμόμενη σε στάβλους, τρώγοντας ότι περίσσευε από τα παζάρια, ράβοντας ξένα ρούχα για λίγα λεπτά του ευρώ. Τώρα εκείνοι οι πλούσιοι άντρες γελούσαν με τη δυστυχία της και αυτό πονούσε περισσότερο από τον κοφτερό αέρα. «Αν καταφέρει να ανέβει και να κάνει έναν γύρο στην αυλή, εγώ πληρώνω», είπε ένας χοντρός άντρας με ψηλό καπέλο, σκουπίζοντας το στόμα του με την ανάστροφη του χεριού του. «Αλλά αν πέσει και θα πέσει, να φύγει τρέχοντας από εδώ και να μην ξαναπατήσει ποτέ στο κτήμα. Καλέργη». Οι άλλοι χειροκρότησαν ενθουσιασμένοι με τη διασκέδαση που τους υποσχόταν. Για εκείνους ο πόνος της ήταν απλώς διασκέδαση σε ένα βαρετό χειμωνιάτικο πρωινό, μια απόσπαση ανάμεσα σε ένα ποτήρι και το επόμενο. Η γλυκερία κοίταξε ξανά το άλογο, μέτρησε το μέγεθος του θηρίου και κάτι μέσα στο στήθος της στερεώθηκε σαν σίδερο. Πέρασε κάτω από τον φράχτη αργά, προσεκτικά, χωρίς να κάνει θόρυβο. Ο Σαμψόν γύρισε το τεράστιο κεφάλι του προς το μέρος της, με τα μάτια του να ασπρίζουν στις άκρες από τον τρόμο. Τα αυτιά του κόλλησαν πάνω στο κρανίο και το ζώο έβγαλε ένα βαθύ χλιμίντρισμα, ξύνοντας το χώμα με την οπλή του. Οι άντρες σώπασαν ξαφνικά, περιμένοντας την καταστροφή που τόσο λαχταρούσαν να δουν. Η γλυκερία στάθηκε στο κέντρο του μαντριού, μόνη, πρόσωπο με το θηρίο που κανείς δεν μπορούσε να δαμάσει.
νιώθοντας την καρδιά της να χτυπά στα πλευρά σαν τύμπανο πολέμου. Ο Σαμψόν δεν ήταν κοινό άλογο και η γλυκερία το κατάλαβε από την πρώτη στιγμή. Το σώμα του είχε παλιές ουλές σημάδια από μαστίγιο και δαγκωματιές που έλεγαν μία ιστορία κακοποίησης και μάχης. Το σκούρο γκρίζο τρίχωμά του ήταν βρώμικο μπερδεμένο με λάσπη επειδή κανένας σταυλίτης δεν τολμούσε να το βουρτσίσει εδώ και εβδομάδες. Κι όμως κάτω από όλη εκείνη τη βρωμιά φαινόταν η τρομερή δύναμη των τεντωμένων μειών του. Ήταν το πιο όμορφο και πιο επικίνδυνο ζώο που είχε δει ποτέ στη ζωή της. Ένα μεγαλειώδες πλάσμα κατεστραμμένο από την εγκατάλειψη. Η γλυκερία δεν έτρεξε προς το μέρος του, ούτε άπλωσε το χέρι ζητώντας εμπιστοσύνη. Γνώριζε τα άλογα από παιδί τότε που βοηθούσε τον πατέρα της σε ένα μικρό αγρόκτημα πριν καταρρεύσουν όλα. Ο πατέρας της είχε το χάρισμα να ηρεμεί ακόμη και τα πιο άγρια ζώα και είχε μάθει κάθε μυστικό στη μικρή του κόρη. Ήξερε πως τέτοιο ζώο δεν σεβόταν την αδυναμία ούτε τη βιασύνη. Έμεινε ακίνητη αφήνοντας το άλογο να τη μελετήσει, νιώθοντας τη βαριά μυρωδιά υδρότα και φόβου που ερχόταν από εκείνο. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, αλλά τα χέρια της έμειναν ήρεμα στα πλάγια του σώματός της σταθερά. «Ήρεμα άγριε», είπε χαμηλόφωνα με φωνή σταθερή. «Ξέρω πως τους μισείς. Κι εγώ τους μισώ». Ο Σαμψόν φύσηξε δυνατά σηκώνοντας το κεφάλι, αλλά δεν όρμησε. Υπήρχε κάτι στα μάτια του ζώου που η γλυκερία αναγνώριζε καλά. Μια οργή γεννημένη από την εγκατάλειψη, μια κούραση από χτυπήματα και από το σκοτάδι χωρίς καμία καλοσύνη. Οι δύο τους έμοιαζαν πάρα πολύ πληγωμένοι από την ίδια σκληρότητα του κόσμου. Ίσως γι' αυτό το άλογο δεν επιτέθηκε αμέσως. Υπήρχε μια σιωπηλή κατανόηση ανάμεσα σε δύο πλάσματα σημαδεμένα από τον πόνο. Πίσω από τον φράχτη οι άντρες ψιθύριζαν χωρίς να καταλαβαίνουν γιατί το ζώο δεν είχε ακόμη κατασπαράξει την κοπέλα. Ο άντρας με το ψηλό καπέλο συνοφριώθηκε άβολα με την τροπή των πραγμάτων. Αυτό δεν εξελισσόταν όπως είχε υπολογίσει και η περηφάνεια του άρχισε να καίγεται. «Βιάσου γυναίκα», φώναξε ανυπόμονα. «Ανέβασε αυτό το άλογο ή φύγε από εδώ». Η φωνή του έκοψε τον αέρα σαν μαστίγιο και ο Σαμψόν τρόμαξε, κάνοντας ένα άλμα στο πλάι, σχεδόν παρασύροντας τη γλυκερία με το τεράστιο σώμα του. Εκείνη πετάχτηκε στην άκρη ακριβώς την ώρα, νιώθοντας το βάρος του ζώου να περνά ξιστά από δίπλα της. Ο ώμος της χτύπησε στο σκληρό έδαφος και ο πόνος ανέβηκε στο χέρι της σαν φωτιά. Μα η γλυκερία σηκώθηκε αμέσως χωρίς να κλάψει, χωρίς να παραπονεθεί, χωρίς να δώσει στους άντρες τη χαρά να τη δουν αδύναμη. Τίναξε τη σκόνη από το πανοφόρι της και γύρισε ξανά προς τον Σαμψόν με το πηγούνι ψηλά. Οι άντρες άρχισαν πάλι να γελούν, σίγουροι πως από στιγμή σε στιγμή θα τα παρατούσε. Μόνο που η παραίτηση δεν υπήρξε ποτέ επιλογή για κάποιον που είχε ήδη χάσει τα πάντα στη ζωή. Η γλυκερία έκανε ένα βήμα προς το άλογο και έπειτα άλλο, ένα με άπειρη υπομονή. Ο Σαμψόν έκανε πίσω χτυπώντας τις οπλές, αλλά ο χώρος του μαντριού δεν του επέτρεπε να φύγει μακριά. Εκείνη κράτησε τις κινήσεις της ήρεμες, χωρίς απειλή, αφήνοντας το ζώο να καταλάβει πως δεν ερχόταν να του κάνει κακό. Το κρύο του πρωινού δεν είχε πια σημασία ούτε η πείνα, ούτε τα σκληρά γέλια των αντρών. Ό,τι υπήρχε εκείνη τη στιγμή ήταν εκείνη το άλογο και η ευκαιρία να αλλάξει μία για πάντα τη μοίρα της. Όλος ο κόσμος μίκρινε ώσπου χώρεσε μέσα σε εκείνο το ξύλινο μαντρί. Όταν έφτασε αρκετά κοντά, άπλωσε αργά το χέρι και άγγιξε τον ιδρωμένο λαιμό του ζώου. Ο Σαμψόν τινάχτηκε από το κεφάλι ως τα πόδια, οι μύες του τρέμοντας κάτω από το βρεγμένο του δέρμα. Η γλυκερία περίμενε με την παλάμη σταθερή πάνω στο τρίχωμα, χωρίς να πιέζει και χωρίς να κάνει ούτε ένα εκατοστό πίσω. Το άλογο φύσηξε, τίναξε το κεφάλι, μα δεν τη δάγκωσε όπως όλοι περίμεναν. Σιγά σιγά η αναπνοή του ζώου έγινε πιο αργή, πιο βαθιά, σαν το άγγιγμά της να ηρεμούσε κάτι παλιό και πληγωμένο που ζούσε φυλακισμένο μέσα σε εκείνο το τεράστιο στήθος. «Θέλω να σταματήσω για μια στιγμή και να μιλήσω σε εσένα που παρακολουθείς. Αν αυτή η ιστορία έχει ήδη αγγίξει την καρδιά σου, άφησε το like σου και κάνε εγγραφή στο κανάλι για να μη χάσεις το τέλος. Και γράψε μας στα σχόλια από πού μας παρακολουθείς τώρα. Το να ξέρουμε πως υπάρχουν άνθρωποι από όλο τον κόσμο που ακούνε αυτές τις ιστορίες ζεσταίνει την καρδιά μας και μας. Δίνει δύναμη να φέρνουμε κάθε κεφάλαιο με τόση αγάπη σε εσένα, αγαπημένη μας οικογένεια.
Η Γλυκερία άρπαξε μια χούφτα από την πυκνή χέτη του Σαμψόν και με μια γρήγορη αποφασιστική κίνηση τράβηξε το σώμα της προς τα πάνω. Τα πόδια της έσφιξαν τα πλευρά του ζώου και σε ένα δευτερόλεπτο βρέθηκε πάνω στη ράχη του αλόγου που κανείς δεν μπορούσε να δαμάσει. Οι άντρες πνίγηκαν από την έκπληξη, τα ποτήρια έμειναν μετέωρα στον αέρα αδυνατώντας να πιστέψουν αυτό που έβλεπαν με τα ίδια τους τα μάτια. Ο Σαμψόν ένιωσε το βάρος και πάγωσε για μια στιγμή σαν να μην πίστευε την τόλμη εκείνου του, μικρού πλάσματος. Έπειτα όλη η κόλαση που κρατούσε μέσα του ξέσπασε μονομιάς. Το άλογο άρχισε μια σειρά από βία άλματα ρίχνοντας το σώμα δεξιά και αριστερά προσπαθώντας να πετάξει την κοπέλα μακριά. Η Γλυκερία βύθισε τα χέρια στη χέτη και έσφιξε τα πόδια με όλη τη δύναμη που είχε στο σώμα της. Ο κόσμος έγινε μια θολή κοιλίδα από γκρίζο ουρανό και πέτρινο έδαφος, μα εκείνη δεν άφησε με κανέναν τρόπο. Κάθε άλμα του ζώου απειλούσε να της σπάσει τα κόκαλα, το κεφάλι της τρανταζόταν, ο εγκέφαλος της χτυπούσε μέσα στο κρανίο, αλλά εκείνη άντεξε με τα δόντια σφιγμένα. Αρνιόταν να πέσει μπροστά σε εκείνους τους άντρες που είχαν γελάσει τόσο με τη δυστυχία και την πείνα της. Στο παράθυρο του μεγάλου πέτρινου αρχοντικού μια βαριά κουρτίνα κινήθηκε ελαφρά. Ο Σεβαστιανός Καλέργης, ο δούκας όλων εκείνων των εκτάσεων, παρακολουθούσε την αυλή με πρόσωπο σκληρό σαν ψυχρό μάρμαρο. Εδώ και μήνες κανείς δεν τον είχε δει να χαμογελά από εκείνο το φοβερό πρωινό που έχασε τους γονείς του με βίαιο τρόπο. Το άλογο εκεί κάτω, αυτό το ζώο που τρέλαινε όλους τους σταυλίτες ανήκε στον πατέρα του. Κανείς δεν είχε καβαλήσει τον Σαμψόν από την κηδεία και το να δει κάποιον επάνω του άναψε μέσα στον δούκα μια παγωμένη οργή που διέτρεξε όλο του το σώμα σε ένα δευτερόλεπτο. Ο Σεβαστιανός άφησε το ποτήρι κρασί που κρατούσε και διέσχισε τους σκοτεινούς διαδρόμους του. Πύργου με γρήγορα σταθερά βήματα. Οι υπηρέτες παραμέριζαν τρομαγμένοι από τον δρόμο του, γιατί ο δούκας σπάνια έβγαινε από τα ιδιαίτερα διαμερίσματά του εκείνη την ώρα του πρωινού. Κατέβηκε τα πέτρινα σκαλιά διόδιο με το μαύρο παλτό του να ανεμίζει πίσω του σαν σκοτεινά φτερά. Η οργή έβραζε μέσα του ανακατεμένη με κάτι που είχε καιρό να νιώσει, έναν σφιχτό παράξενο φόβο που ούτε ο ίδιος δεν μπορούσε να εξηγήσει. Κάποιος άγγιζε την τελευταία ζωντανή ανάμνηση του πατέρα του. Όταν οι βαριές δρύινες πόρτες άνοιξαν, με πάταγο ο παγωμένος άνεμος χτύπησε το πρόσωπο του Σεβαστιανού. Είδε τη σκηνή στην αυλή και σταμάτησε απότομα με τις γροθιές σφιγμένες στα πλάγια του σώματος του. Μία άγνωστη γυναίκα, λεπτή και κουρελιασμένη, καβαλούσε τον Σαμψόν, ενώ το ζώο πηδούσε σαν μανιασμένος ανεμοστρόβιλος. Οι άντρες του στοιχήματος φώναζαν και γελούσαν, αλλά ο δούκας δεν άκουγε καμία λέξη από εκείνη τη φασαρία. Τα μάτια του ήταν καρφωμένα στην κοπέλα που κρατιόταν από το άλογο του νεκρού πατέρα του και η καρδιά του σφίχτηκε με έναν τρόπο οδυνηρό και απρόσμενο. «Σταματήστε το αυτό». Η φωνή του Σεβαστιανού αντίχησε σε όλη την αυλή, κάνοντας τους πάντες να σωπάσουν ξαφνικά. Ο άντρας με το ψηλό καπέλο χλώμιασε αμέσως όταν αναγνώρισε τον δούκα και οι άλλοι έκαναν πίσω, κρύβοντας τα ποτήρια πίσω από την πλάτη τους. Ποιος έδωσε άδεια να αγγίξουν αυτό το άλογο? Ποια είναι αυτή η γυναίκα? Η οργή στη φωνή του ήταν τέτοια που ακόμη και ο Σαμψόν σταμάτησε να πηδά για μια στιγμή, γυρίζοντας τα αυτιά του προς τον ισχυρό ήχο. Ολόκληρη η αυλή βυθίστηκε σε μια βαριά τεταμένη σιωπή. Η Γλυκερία, λαχανιασμένη και ιδρωμένη, γύρισε το κεφάλι και είδε τον ψηλό άντρα με το μαύρο παλτό στην κορυφή της σκάλας. Ακόμη και από μακριά ένιωσε το βάρος του βλέμματος του πάνω της, ένα βλέμμα που έμοιαζε να διαπερνά το δέρμα. Δεν γνώριζε εκείνο το πρόσωπο, αλλά αναγνώρισε την εξουσία στη στάση του, τον τρόπο ενός ανθρώπου που διέταζε τα πάντα και όλους χωρίς ποτέ να του αντιμιλούν. Για ένα δευτερόλεπτο οι δύο τους κοιτάχτηκαν μέσα στην παγωμένη αυλή και κάτι αόρατο πέρασε ανάμεσά τους σαν σπίθα. Τότε ο Σαμψόν ξανάρχισε να πηδά με ανανεωμένη δύναμη και ο κόσμος της Γλυκερίας αναποδογύρισε ξανά. Ο Σεβαστιανός κατέβηκε τρέχοντας τα τελευταία σκαλιά, φωνάζοντας να κατέβει πριν σκοτωθεί μπροστά του.
Αλλά η Γλυκερία δεν μπορούσε να κατέβει ακόμη κι αν το ήθελε παγιδευμένη πάνω στη ράχη του μανιασμένου ζώου. Ο Σαμψόν στριφογύριζε στο κέντρο της αυλής, χτυπώντας τις οπλές, πετώντας λάσπη και πέτρες προς όλες τις κατευθύνσεις. Κάθε στροφή του αλόγου της ανακάτευε το στομάχι και τα χέρια της έκαιγαν από το σφίξιμο στη «Χέιτι», μα εκείνη έμεινε εκεί. Σταθερή σαν βράχος, αρνούμενη να παραδοθεί τόσο κοντά στο τέλος που τόσο χρειαζόταν να φτάσει. Ο Δούκας σταμάτησε στην άκρη του μαντριού με τα χέρια να κρατούν το ξύλο τόσο δυνατά που οι αρθρώσεις του άσπρισαν. Βλέποντας εκείνη τη σκηνή γύρισαν πίσω αναμνήσεις που προσπαθούσε να θάψει κάθε μέρα της ζωής του. Ο πατέρας του πάνω στο ίδιο άλογο, γελώντας στον άνεμο ένα καλοκαιρινό πρωινό, ζωντανός, δυνατός και γεμάτος χαρά. Για μια στιγμή ο Σεβαστιανός ξέχασε την οργή και ένιωσε μόνο έναν τεράστιο κόμπο στον λαιμό. Η άγνωστη γυναίκα κρατιόταν εκεί όπου δυνατοί άντρες είχαν αποτύχει και εκείνος δεν μπορούσε να πάρει τα μάτια του από πάνω. Τη ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Ο Σαμψόν άρχισε να κουράζεται και η προσπάθεια ζητούσε το τίμημά της από το τεράστιο ζώο. Η ανάσα του έβγαινε σε βαριές ρηπές, το σώμα του καλυμμένο από άσπρο αφρό και υδρότα. Τα άλματα έγιναν πιο αδύναμα, λιγότερο βία, ώσπου το άλογο σταμάτησε στο κέντρο της αυλής, τρέμοντας από εξάντληση με το ΑΙΚ. Κεφάλι χαμηλά και την αναπνοή κοφτή. Η Γλυκερία έμεινε καβάλα το στήθος της, να ανεβοκατεβαίνει σε τεράστια προσπάθεια να ανασάνει. Η σιωπή κυρίευσε τα πάντα γύρω της. Κανένας άντρας δεν γελούσε τώρα. Κανένας δεν τόλμησε να πει ούτε μία λέξη μπροστά στο θαύμα. Αργά, με πολλή προσοχή, η Γλυκερία γλίστρισε από τη ράχη του αλόγου και πάτησε στο σκληρό έδαφος. Τα πόδια της λύγησαν αμέσως και έπεσε γονατιστή στην παγωμένη λάσπη, χωρίς καμία δύναμη να σταθεί, όρθια μα τα είχε καταφέρει. Δάμασε το ζώο που κανείς δεν άγγιζε μπροστά σε όλους όσοι είχαν γελάσει με τη δυστυχία και την πείνα της. Ο άντρας με το ψηλό καπέλο άνοιξε το στόμα χωρίς να βγάλει λέξη, γνωρίζοντας πως είχε χάσει το πάρσιτο στοίχημα με τον πιο ταπεινωτικό τρόπο μπροστά σε όλους τους άλλους. Ο Σεβαστιανός πέρασε την πύλη του μαντριού και περπάτησε προς την κοπέλα που είχε πέσει στη λάσπη με την καρδιά του ακόμη να χτυπά γρήγορα. Οι υπηρέτες κράτησαν την αναπνοή τους περιμένοντας από στιγμή σε στιγμή μία έκρηξη οργής από τον Δούκα. Αντί για αυτό, εκείνος σταμάτησε μπροστά της και της άπλωσε το χέρι καλυμμένο από ένα ακριβό σκούρο γάντι. Η Γλυκερία σήκωσε τα κουρασμένα μάτια της και είδε το πρόσωπο του από κοντά για πρώτη φορά. Δεν είδε εκεί οργή, αλλά κάτι που έμοιαζε με καθαρή έκπληξη και ίσως ακόμη και σεβασμό. «Ποια είσαι?» ρώτησε ο Σεβαστιανός χαμηλόφωνα, με φωνή εντελώς διαφορετική από πριν, σχεδόν απαλή. Η Γλυκερία δέχτηκε το απλωμένο χέρι και σηκώθηκε με δυσκολία, ακόμη τρέμοντας από το κεφάλι ως τα πόδια. Όρθια μόλις του έφτανε στον ώμο, αλλά αντιμετώπισε εκείνον τον άντρα χωρίς να κατεβάσει τα μάτια ούτε για μια στιγμή. Γλυκερία απάντησε με φωνή βραχνή και κουρασμένη από την προσπάθεια. «Ήρθα για το στοίχημα. Χρειάζομαι τα χρήματα». Η απλότητα της απάντησης χτύπησε τον Σεβαστιανό με έναν τρόπο που δεν περίμενε καθόλου. Εκείνη η γυναίκα δεν ζήτησε συγγνώμη, δεν έτρεμε μπροστά στον τίτλο του, δεν προσπάθησε να τον κολακέψει όπως έκαναν όλοι. Ο Δούκας κοίταξε το άλογο του πατέρα του τώρα ήρεμο και υπάκουο δίπλα στην κοπέλα και ύστερα γύρισε ξανά το βλέμμα του σε εκείνη με ανανεωμένη έκπληξη. Σε όλους εκείνους τους μήνες βαθιού πένθους ο Σαμψόν δεν είχε αφήσει κανένα να πλησιάσει, πόσο μάλλον να τον καβαλήσει. Η παρουσία εκείνης της άγνωστης άλλαξε κάτι βαθύ στο ζώο και ο Σεβαστιανός ένιωσε πως αυτό δεν ήταν απλώς τύχη αρχάριας. «Αυτό το άλογο ήταν του πατέρα μου», είπε με φωνή φορτωμένη από συναίσθημα που πάλευε να κρύψει. «Κανείς δεν το έχει καβαλήσει από τότε που εκείνος πέθανε εκείνον τον χειμώνα». Η Γλυκερία αντιλήφθηκε τον πόνο που κρυβόταν πίσω από τη σκληρότητα του Δούκα, μία πληγή που γνώριζε πολύ καλά. Αναγνώρισε το πένθος, γιατί κουβαλούσε και εκείνη το δικό της βάρος απώλειας μέσα στο στήθος κάθε μέρα. «Λυπάμαι πολύ για την απώλειά σας», είπε και οι λέξεις βγήκαν αληθινές χωρίς φόβο και χωρίς ψέμα. Ο Σεβαστιανός ανοιγόκλεισε τα μάτια ξαφνιασμένος από την απλή ειλικρίνεια εκείνης της φράσης. Είχε καιρό να του μιλήσει κάποιος σαν να ήταν αληθινός άνθρωπος, γιατί όλοι έβλεπαν μόνο τον τίτλο, την περιουσία και την
εξουσία που κουβαλούσε. Εκείνη η κοπέλα λερωμένη με λάσπη και αίμα μίλησε κατευθείαν στην πληγωμένη του καρδιά. Ο άντρας με το ψηλό καπέλο πλησίασε τραυλίζοντας προσπαθώντας να δώσει τα χρήματα του στοιχήματος για να κλείσει την ντροπή όσο πιο γρήγορα γινόταν. Μα ο Σεβαστιανός σήκωσε το γαντοφορεμένο χέρι του και τον διέκοψε με μια κοφτή κίνηση. «Θα πληρώσω εγώ ο ίδιος ό,τι της υποσχεθήκατε», δήλωσε ο Δούκας σταθερά, και ο άντρας έκανε αμέσως πίσω τρομοκρατημένος. Ύστερα ο Σεβαστιανός γύρισε προς τη Γλυκερία με μια πρόταση που εξέπληξε ακόμη και τον ίδιο τη στιγμή που τη διατύπωνε. «Έχεις κάπου να μείνεις. Έχεις έντιμη δουλειά». Η ερώτηση έμεινε να αιωρείται στον κρύο πρωινό αέρα γεμάτη πιθανότητες. Η Γλυκερία κούνησε αργά το κεφάλι αρνητικά, χωρίς να έχει τίποτα να κρύψει από εκείνον τον άντρα. Δεν είχε σπίτι ούτε οικογένεια, ούτε σίγουρο μέλλον, ούτε καν το ψωμί της επόμενης ημέρας. Ο Σεβαστιανός κοίταξε άλλη μία φορά τον Σαμψόν, τόσο ήρεμο δίπλα της, και πήρε μία απόφαση που θα άλλαζε για πάντα τις ζωές τους. «Μείνε», φρόντισε αυτό το άλογο. «Κανείς άλλος δεν μπόρεσε να το πλησιάσει», είπε. Τα μάτια της Γλυκερίας γέμισαν δάκρυα που εκείνη συγκράτησε με πεισματάρικη περηφάνεια. Για πρώτη φορά, ύστερα από 2 σκληρούς χειμώνες, κάποιος της είχε απλώσει το χέρι και η μοίρα των δύο άρχισε να μπλέκεται εκεί, σε εκείνη την παγωμένη αυλή. Η Γλυκερία ξύπνησε το επόμενο πρωί σε ένα μικρό και καθαρό δωμάτιο στο πίσω μέρος του πύργου, χωρίς να καταλαβαίνει καλά πώς είχε αλλάξει τόσο γρήγορα η ζωή της. Το κρεβάτι είχε ζεστές κουβέρτες, κάτι που είχε καιρό να νιώσει, και πάνω στο τραπέζι την περίμενε ένα πιάτο με φρέσκο ψωμί, τυρί ελιές και λίγο μέλι. Για μια στιγμή νόμισε πως ονειρευόταν και πως θα ξυπνούσε ξανά στο κρύο κάποιου στάβλου, μα η μυρωδιά του ψωμιού ήταν αληθινή, ζεστή και δελεαστική, και το στομάχι της γρίλησε από την πείνα. Έφαγε κάθε ψίχουλο αργά, απολαμβάνοντας σαν να ήταν το τελευταίο γεύμα της ζωής της, με τα μάτια γεμάτα δάκρυα ευγνωμοσύνης. Οι άλλοι υπηρέτες την κοιτούσαν λοξά, ψιθυρίζοντας στους κρύους πέτρινους διαδρόμους. Μια φτωχή γυναίκα από το πουθενά ζούσε τώρα μέσα στον πύργο του Δούκα και φρόντιζε το πιο επικίνδυνο άλογο ολόκληρης της περιοχής. Κανείς δεν καταλάβαινε τι είχε δει ο Σεβαστιανός σε εκείνη την κουρελιασμένη άγνωστη με τις σκισμένες μπότες. Οι μαγείρισες σούφρωναν τη μύτη όταν περνούσε και οι σταυλίτες μουρμούριζαν πως κάποια μέρα θα χτυπούσε άσχημα. Η Γλυκερία τα άκουσε όλα, αλλά δεν έδωσε σημασία στα κουτσομπολιά. Ήταν συνηθισμένη να τη δικάζουν οι άλλοι και συνέχισε με το κεφάλι ψηλά χωρίς να απαντήσει. Όταν έφτασε στον στάβλο εκείνο το πρωί, ο Σαμψόν την περίμενε ήδη με τα αυτιά σηκωμένα και προσεκτικά. Το ζώο φύσηξε και χτύπησε την οπλή στο πάτωμα, αλλά δεν έδειξε την τυφλή οργή της προηγούμενης ημέρας. Η Γλυκερία χαμογέλασε για πρώτη φορά ύστερα από μήνες, όταν είδε πως το άλογο την αναγνώριζε. Πραγματικά. Πήρε μια παλιά βούρτσα και άρχισε να καθαρίζει το μπερδεμένο του τρίχωμα, αφαιρώντας τη λάσπη και τη βρωμιά εβδομάδων εγκατάλειψης. Ο Σαμψόν έμεινε ακίνητος, αφήνοντάς την να τον φροντίσει με εκείνη την τρυφερότητα, και μία ειρήνη απλώθηκε ανάμεσα στους δύο μέσα σε εκείνον τον σιωπηλό ζεστό χώρο. Έτσι τη βρήκε ο Σεβαστιανός όρθιος στην πόρτα του στάβλου, χωρίς εκείνη να αντιληφθεί την παρουσία του. Ο Δούκας παρακολουθούσε σιωπηλός τη Γλυκερία να μιλά χαμηλόφωνα στο άλογο του πατέρα του, βουρτσίζοντας το τρίχωμά του με σπάνια προσοχή. Ήταν μια σκηνή που δεν είχε φανταστεί ποτέ πως θα ξαναδεί στη ζωή του. Κάποιος να φέρεται στον Σαμψόν με αγάπη αντί με φόβο και μαστίγιο. Το στήθος του σφίχτηκε από ένα δύσκολο συναίσθημα, ένα μείγμα νοσταλγίας για το παρελθόν και κάτι καινούριο που άρχιζε να γεννιέται εκεί. Έβηξε απαλά για να αναγγείλει την παρουσία του και η Γλυκερία γύρισε ελαφρά ξαφνιασμένη. «Δεν ήθελα να ενοχλήσω», είπε ο Σεβαστιανός μπαίνοντας αργά στον ζεστό στάβλο. «Ήρθα μόνο να δω πώς συμπεριφέρεται». Η Γλυκερία κατέβασε τη βούρτσα και σηκώθηκε χωρίς να ξέρει ακριβώς πώς να φερθεί μπροστά σε έναν τόσο ισχυρό άντρα. Ο Σαμψόν, αντιλαμβανόμενος την προσέγγιση του παλιού αφέντη του, έκανε πίσω και τίναξε το κεφάλι, νευρικός και δύσπιστος.
Το ζώο ακόμη δεν εμπιστευόταν τον Σεβαστιανό και αυτό λύπησε βαθιά τον Δούκα περισσότερο όσο θα παραδεχόταν. Με μισή ψιθύρισε ο Σεβαστιανός με τα μάτια καρφωμένα στο ταραγμένο άλογο. Ίσως νιώθει πως δεν μπόρεσα να σώσω τον πατέρα μου εκείνη τη μέρα. Η Γλυκερία κατάλαβε πως ο Δούκας κουβαλούσε τεράστιο βάρος στους ώμους πολύ πέρα από το κοινό, πένθος, όποιου χάνει έναν άνθρωπο. Ο Σεβαστιανός κοιτούσε τον Σαμψόν σαν το άλογο να ήταν αυστηρός δικαστής που τον καταδίκαζε για κάποιο παλιό και μυστικό έγκλημα. Εκείνη θέλησε να ρωτήσει τι είχε πραγματικά συμβεί, αλλά συγκράτησε την περιέργειά της, γνωρίζοντας πως τέτοιες πληγές δεν ανοίγουν βιαστικά. Αντί για αυτό πήρε το χέρι του Δούκα με τρυφερότητα και το οδήγησε ως τον λαιμό του ζώου. Ο Σεβαστιανός ξαφνιάστηκε από το ζεστό και σταθερό άγγιγμά της πάνω στο δέρμα του, αλλά δεν έκανε πίσω ούτε τράβηξε το χέρι. Αργά. Ψιθύρισε εκείνη κρατώντας το χέρι του πάνω στο τρίχωμα του αλόγου. Πρέπει να νιώσει πως δεν το φοβάστε. Ο Σαμψόν τινάχτηκε ολόκληρος, αλλά αυτή τη φορά δεν απομακρύνθηκε ούτε έδειξε τα δόντια. Για πρώτη φορά ύστερα από μήνες ο Σεβαστιανός άγγιξε το άλογο του πατέρα του χωρίς να δαγκωθεί και χωρίς να δεχτεί επίθεση. Από το εξαγριωμένο ζώο, τα μάτια του Δούκα γέμισαν δάκρυα και έσφιξε τα χείλη για να μην ξεχυλήσει η συγκίνηση μπροστά της. Η Γλυκερία προσποιήθηκε πως δεν το είδε, δίνοντάς του την αξιοπρέπεια να νιώσει εκείνη τη στιγμή ειρηνικά και σιωπηλά. Η στιγμή ήταν σύντομη, αλλά άλλαξε κάτι βαθύ ανάμεσα στους τρεις για πάντα. Εκείνο το απόγευμα ο Σεβαστιανός κάλεσε τη Γλυκερία να περπατήσουν στους κήπους του πύργου, λέγοντας πως έπρεπε να μιλήσει για τη δουλειά της. Οι δύο τους περπάτησαν ανάμεσα στις ξεραμένες τριανταφυλλιές του χειμώνα με τον παγωμένο άνεμο να κουνά τα γυμνά. Κλαδιά χωρίς φύλλα και λουλούδια. Ο Σεβαστιανός μιλούσε για την τεράστια ιδιοκτησία, τα εκτεταμένα χωράφια, τα πολλά άλογα που χρειάζονταν συνεχή φροντίδα, αλλά η Γλυκερία παρατήρησε πως μιλούσε για όλα. Εκτός από αυτό που πραγματικά βάραινε την καρδιά του. Υπήρχε ένα θέμα που ο Δούκας απέφευγε με κάθε τρόπο και εκείνη το ένιωθε στον βιαστικό και νευρικό τρόπο των λεξεών του. «Δεν μιλάτε ποτέ για τους γονείς σας», τόλμησε να πει σταματώντας μπροστά σε μια παγωμένη πέτρινη βρύση. Ο Σεβαστιανός σταμάτησε ξαφνικά το πρόσωπο του, σκληραίνοντας αμέσως σαν πάγος. Για μια στιγμή η Γλυκερία πίστεψε πως είχε προχωρήσει πολύ και πως θα την έδιωχνε. Μα ο Δούκας απλώς αναστέναξε βαθιά οι ώμοι του πέφτοντας, σαν να τον τραβούσε κάτω μια αόρατη, βαριά αλυσίδα. «Πέθαναν μαζί», είπε με φωνή που σχεδόν χάθηκε στον παγωμένο απογευματινό αέρα. «Σε ένα μέρος που δεν θέλω να ξαναδώ ποτέ στη ζωή μου ούτε από μακριά». Η εξομολόγηση έμεινε να αιωρείται στον παγωμένο αέρα ανάμεσά τους φορτωμένη μυστήριο και παλιό πόνο. Η Γλυκερία ήθελε να μάθει περισσότερα. Ήθελε να καταλάβει ποιο ήταν εκείνο το μέρος που βασάνιζε τόσο σκληρά τον Δούκα. Μα ο Σεβαστιανός έκλεισε ξανά τον εαυτό του αλλάζοντας απότομα θέμα και μιλώντας πάλι για τα καθήκοντά της με τον Σαμψόν και τον Στάβλο. Εκείνη σεβάστηκε τη σιωπή του κρατώντας την ερώτηση για πιο κατάλληλη στιγμή. Βαθιά μέσα της όμως ένιωσε πως εκείνο το μυστηριώδες μέρος έκρυβε το μυστικό των πάντων και πως κάποια μέρα θα έπρεπε να το αντιμετωπίσει κατά πρόσωπο, χωρίς ακόμη να ξέρει πόσο αληθινό θα αποδεικνυόταν αυτό. Μερικές εβδομάδες αργότερα, σε ένα παγωμένο χειμωνιάτικο ξημέρωμα, η Γλυκερία ξύπνησε με κακό προαίσθημα να της φύγει το στήθος. Φόρεσε βιαστικά το πανοφόρι της και έτρεξε στον Στάβλο οδηγημένη από ένα ένστικτο που δεν ήξερε να εξηγήσει. Όταν έφτασε βρήκε τον Σαμψόν πεσμένο στο πλάι πάνω στο άχυρο να βογκά από πόνο με το σώμα καλυμμένο από κρύο υδρότα. Το άλογο χτυπούσε τα πόδια στον αέρα και τα μάτια του γύριζαν με την κοιλιά πρισμένη και σκληρή στο άγγιγμα. Η Γλυκερία αναγνώρισε αμέσως τα τρομερά σημάδια ενός σοβαρού κολικού μιας αρρώστιας που μπορούσε να σκοτώσει δυνατά. Άλογα μέσα σε λίγες ώρες. «Κράτα γερά, Σαμψόν! Κράτα γερά!» οικέτεψε γονατίζοντας δίπλα στο ζώο που υπέφερε. Ήξερε πως δεν μπορούσε να το αφήσει ξαπλωμένο, γιατί ένα άλογο με κολικό που μένει κάτω κινδυνεύει να πάθει συστροφή, εντέρου και να πεθάνει.
Με όλη τη δύναμη που είχε στο μικρό της σώμα η γλυκερία τράβηξε τα ηνία και φώναξε, αναγκάζοντας το εξαντλημένο ζώο να σηκωθεί. Ο Σαμψόν χλιμίντρισε από πόνο, αλλά υπάκουσε τρεκλίζοντας πάνω στα τρεμάμενα πόδια του. Εκείνη έπρεπε να τον κρατήσει όρθιο και σε κίνηση όλη τη νύχτα ακόμη, και αν αυτό της κόστιζε τις τελευταίες δυνάμεις που της είχαν απομείνει. Ένας σταυλίτης έτρεξε να ειδοποιήσει τον Δούκα και ο Σεβαστιανός έφτασε στον στάβλο μέσα σε λίγα λεπτά ακόμη με τα ρούχα του ύπνου. Μόλις είδε τον Σαμψόν σε εκείνη την αξιοθρήνητη κατάσταση, το χρώμα έφυγε από το πρόσωπό του σε ένα δευτερόλεπτο. «Όχι», ψιθύρισε με φωνή σπασμένη από τρόμο. «Αυτό το άλογο είναι ότι μου έμεινε από τον πατέρα μου. Δεν μπορώ να το χάσω κι αυτό». Η γλυκερία δεν είχε δει ποτέ τον Δούκα τόσο ευάλωτο, τόσο απελπισμένο και τόσο ανθρώπινο. Εκείνος ο ισχυρός άντρας που διέταζε τα πάντα στεκόταν εντελώς ανήμπορος μπροστά στην πιθανότητα να χάσει την τελευταία ζωντανή ανάμνηση της οικογένειάς του. Μαζί, οι δύο τους πέρασαν όλη τη νύχτα περπατώντας με τον Σαμψόν στην παγωμένη αυλή χωρίς ανάπαυση. Η γλυκερία έμαθε στον Σεβαστιανό να κάνει μασάζ στην κοιλιά του ζώου και να το περπατά σε αργούς κύκλους για να ανακουφιστεί ο πόνος. Έρα με την ώρα εναλλάσσονταν μουσκεμα στον υδρότα παρά το κοφτερό κρύο, αρνούμενοι να παραδοθούν. Ο Δούκας, που ποτέ δεν είχε λερώσει τα χέρια του με βαριά δουλειά, πάλεψε δίπλα στη γλυκερία σαν απλός σταυλίτης. Εκείνη τη νύχτα οι φραγμοί ανάμεσά τους κατέρευσαν και οι δύο τους δούλεψαν σαν ένα ενωμένοι από την αγάπη για εκείνο το πεισματάρικο ζώο. Όταν ο ήλιος επιτέλους ανέτειλε βάφοντας τον ουρανό πορτοκαλί, ο Σαμψόν έβγαλε ένα δυνατό χλιμίντρισμα και χαμήλωσε το κεφάλι για να φάει λίγο σανό. Η κρίση είχε περάσει και το άλογο ήταν ασφαλές. Η γλυκερία και ο Σεβαστιανός κοιτάχτηκαν εξαντλημένοι και βρώμικοι και έπεσαν μαζί καθισμένοι στο άχυρο γελώντας από καθαρή ανακούφιση. «Εσύ τον έσωσες», είπε ο Σεβαστιανός με φωνή γεμάτη συγκίνηση, κρατώντας το λασπωμένο της χέρι. «Έσωσες το μόνο πράγμα που με ένωνε με τον πατέρα μου». Εκείνη τη στιγμή, στο φως του πρωινού, κάτι πολύ δυνατότερο από την ευγνωμοσύνη γεννήθηκε ανάμεσα στις δύο κουρασμένες καρδιές. Στέρα από εκείνη τη νύχτα αγωνίας ο δεσμός ανάμεσα στη γλυκερία και τον Σεβαστιανό έγινε αδύνατο να κρυφτεί ή να αρνηθεί. Η ρουτίνα της στον πύργο γινόταν κάθε μέρα πιο φυσική και πιο ελαφριά. Κάθε πρωί φρόντιζε τον Σαμψόν, βουρτσίζοντας τον, ταΐζοντάς τον και εκπαιδεύοντας τον με μητρική υπομονή. Το άλογο, κάποτε θηρίο αδάμαστο, μεταμορφωνόταν σιγά σιγά σε πλάσμα πιο ήρεμο και υπάκουο στα χέρια της. Οι σταυλίτες που στην αρχή σούφρωναν τη μύτη άρχισαν να παρατηρούν τη δουλειά της με σιωπηλό θαυμασμό και ακόμη και με σεβασμό. Ο Σεβαστιανός εμφανιζόταν κάθε μέρα πάντα με κάποια πρόχειρη δικαιολογία για να περάσει από τον στάβλο. Έλεγε πως ερχόταν να ελέξει το άλογο, να δει την εργασία, να φέρει οδηγίες για υποθέσεις της ιδιοκτησίας, αλλά η γλυκερία πρόσεχε πως έμενε πολύ περισσότερο όσο χρειαζόταν, μιλώντας για πράγματα που δεν είχαν καμία σχέση με τα καθήκοντα της ημέρας. Ο Δούκας, που κάποτε δεν χαμογελούσε ποτέ, άρχισε να σχηματίζει μικρά χαμόγελα όταν βρισκόταν κοντά τις τόσο σπάνιες κινήσεις που οι υπηρέτες της σχολίαζαν με έκπληξη στους διαδρόμους. Κάτι άνθιζε ανάμεσα στους δύο, παρόλο που κανείς τους δεν το παραδεχόταν ακόμη δυνατά. Ένα απόγευμα η γλυκερία μάθαινε στον Σαμψόν να περπατά σε κύκλους μέσα στο μαντρί και ο Σεβαστιανός την παρακολουθούσε, ακουμπισμένος στον ξύλινο φράχτη. Ο αδύναμος χειμωνιάτικος ήλιος φώτιζε τα μαλλιά της και ο Δούκας έπιασε τον εαυτό του να την κοιτάζει υπερβολικά πολύ, ώρα σχεδόν υπνοτισμένος. Όταν η γλυκερία γύρισε και τον έπιασε να την κοιτάζει επίμονα, ο Σεβαστιανός απέστρεψε γρήγορα, τα μάτια με τα αυτιά κόκκινα από ντροπή. Εκείνη γέλασε χαμηλόφωνα, βρίσκοντας γλυκό τον αδέξιο τρόπο εκείνου του τόσο ισχυρού και ταυτόχρονα ντροπαλού άντρα. Η καρδιά της χτύπησε πιο δυνατά και συνειδητοποίησε πως ένιωθε πράγματα που ίσως δεν έπρεπε να νιώθει για κάποιον τόσο πάνω από εκείνη. Εκείνο το βράδυ, στο δείπνο που μοιράστηκαν στη μεγάλη πέτρινη σάλα, η ατμόσφαιρα ανάμεσά τους άλλαξε εντελώς.
Ο Σεβαστιανός επέμεινε να φάει μαζί του αντί στην κουζίνα με τους υπηρέτες και η Γλυκερία δέχτηκε με την καρδιά της να χτυπά γρήγορα. Κάτω από το τρεμάμενο φως των κεριών οι δύο τους μίλησαν για ώρες για τη ζωή της απώλειες στα παλιά, όνειρα που κρατούσαν. Κρυμμένα. Εκείνη του μίλησε για τους γονείς της που πέθαναν από πυρετό, για την πείνα, για τον καθημερινό αγώνα να μην χαθεί. Ο Σεβαστιανός άκουγε κάθε λέξη με σπάνια προσοχή και για πρώτη φορά δεν ένιωθε μόνος μέσα σε εκείνον τον τεράστιο και άδειο πύργο. Όταν τελείωσε η νύχτα, ο Σεβαστιανός συνόδευσε τη Γλυκερία ως την πόρτα του δωματίου της, περπατώντας αργά στους σκοτεινούς σιωπηλούς διαδρόμους. Στάθηκαν μπροστά στην ξύλινη πόρτα και μια φορτισμένη σιωπή κατέλαβε τον στενό χώρο ανάμεσα τους. Ο Δούκας ήθελε να πει κάτι, εκείνη το είδε στα μάτια του, μα οι λέξεις δεν έβγαιναν από τον λαιμό του. Τότε απλώς πήρε το χέρι της και το φίλησε με λεπτότητα, μια παλιά χειρονομία σεβασμού που έκρυβε μέσα της κάτι πολύ μεγαλύτερο. «Καληνύχτα Γλυκερία», ψιθύρισε και απομακρύνθηκε πριν εκείνη προλάβει να απαντήσει. Εκείνη έμεινε ακίνητη, με το χέρι να καίει, ανίκανη να κοιμηθεί όλη τη νύχτα. Ένα ηλιόλουστο πρωινό, μια κομψή άμαξα πέρασε τις πύλες του πύργου φέρνοντας μια απρόσμενη επίσκεψη. Ήταν ο Λόρδος Φριδερίκος, ένας νέος γοητευτικός ευγενής παιδικός φίλος του Σεβαστιανού που επέστρεφε από ένα μακρύ ταξίδι στην Ευρώπη. Ο άντρας κατέβηκε από την άμαξα με πλατή χαμόγελο και εκλεπτισμένους τρόπους, χαιρετώντας τον Δούκα με θερμή αγκαλιά. Ο Σεβαστιανός χάρηκε που ξανάβλεπε τον παλιό του φίλο και τον κάλεσε να περάσει μερικές μέρες στην ιδιοκτησία. Κανείς δεν φανταζόταν τη σύγχυση που θα προκαλούσε στον πύργο εκείνη η φαινομενικά αθώα επίσκεψη. Από την πρώτη κιόλας μέρα ο Λόρδος Φριδερίκος είδε τη Γλυκερία να δουλεύει με τον Σαμψόν στο μαντρί και μαγεύτηκε αμέσως. Η φυσική της ομορφιά, ο γενναίος τρόπος που αντιμετώπιζε το άλογο, όλα τράβηξαν την προσοχή του ευγενούς ταξιδιώτη. Πλησίασε τον φράχτη και άρχισε να επενεί τη δουλειά της με γλυκά λόγια και κομψές κολακίες. «Ποτέ δεν έχω δει γυναίκα τόσο επιδέξια και τόσο όμορφη μαζί», είπε με γοητευτικό χαμόγελο. Η Γλυκερία, συνηθισμένη μόνο στην περιφρόνηση των πλουσίων, ταράχτηκε από τόση ξαφνική και ευγενική προσοχή. Ο Σεβαστιανός παρακολουθούσε τη σκηνή από μακριά από το παράθυρο της σάλας και ένιωσε κάτι να καίει μέσα στο στήθος του για πρώτη φορά. Ήταν ένα νέο και άβολο συναίσθημα, ένα ζεστό σφίξιμο που τον κυρίευε βλέποντας τον Φριδερίκο να μιλά τόσο κοντά στη Γλυκερία. Ο Δούκας προσπάθησε να αγνοήσει το συναίσθημα λέγοντας στον εαυτό του πως δεν είχε δικαίωμα να ενοχλείται. Μα όταν ο Φριδερίκος έκανε τη Γλυκερία να γελάσει με ένα αστείο, ο Σεβαστιανός έσφιξε το ποτήρι, κρασί τόσο δυνατά που παραλίγο να το σπάσει. Η ζήλια, εκείνο το αρχαίο δηλητήριο, είχε βρει τον δρόμο ως την καρδιά του Δούκα. Στο δείπνο εκείνης της νύχτας, ο Λόρδος Φριδερίκος δεν πήρε τα μάτια του από τη Γλυκερία ούτε στιγμή. Επέμεινε να καθίσει δίπλα του στο τραπέζι και της γέμισε το πιάτο με τα καλύτερα εδέσματα. Της διηγήθηκε ιστορίες από τα ταξίδια του, περιέγραψε μακρινές πόλεις και λαμπρά παλάτια, προσπαθώντας να εντυπωσιάσει την κοπέλα με κάθε δυνατό τρόπο. Ο Σεβαστιανός, καθισμένος στην άλλη πλευρά του τραπεζιού, σχεδόν δεν άγγιξε το φαγητό, παρατηρώντας τα πάντα με το σαγόνι σφιγμένο. Κάθε γέλιο της Γλυκερίας στις ιστορίες του φίλου του ήταν σαν αγκάθι καρφωμένο στο στήθος του. Σιωπηλού Δούκα. Όταν ο Φριδερίκος πρότεινε να της δείξει τους κήπους στο φως του φεγγαριού, ο Σεβαστιανός δεν άντεξε άλλο και σηκώθηκε. Απότομα. «Είναι αργά και η Γλυκερία πρέπει να ξεκουραστεί για να φροντίσει το άλογο αύριο νωρίς», είπε με φωνή πιο σκληρή από όσο σκόπευε. Ο Φριδερίκος σήκωσε τα φρύδια έκπληκτος από την αντίδραση του φίλου του, αλλά δέχτηκε ευγενικά. Η Γλυκερία κατάλαβε την ένταση στην ατμόσφαιρα και κοίταξε τον Σεβαστιανό μπερδεμένη από τη στάση του. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβε πως ο Δούκας ζήλευε και η καρδιά της χτύπησε δυνατά μπροστά σε αυτή την ανακάλυψη που άλλαζε τα πάντα ανάμεσά τους. Αργότερα εκείνο το βράδυ η Γλυκερία βρήκε τον Σεβαστιανό μόνο στον στάβλο να βουρτσίζει τον Σαμψόν με απότομες και νευρικές κινήσεις.
Κατάλαβε αμέσως πως κάτι τον βασάνιζε βαθιά και πλησίασε αργά προσεκτικά. «Είστε καλά, κύριε?» ρώτησε ακουμπισμένη στην πόρτα του χώρου. Ο Σεβαστιανός δεν την κοίταξε αμέσως. Συνέχισε να βουρτσίζει το άλογο σιωπηλός, παλεύοντας με τις δικές του λέξεις. Όταν τελικά μίλησε, η φωνή του βγήκε χαμηλή και τεταμένη, γεμάτη συναίσθημα που δεν μπορούσε πια να κρύψει από κανέναν. «Σου άρεσε, έτσι δεν είναι?» ρώτησε χωρίς ακόμη να την κοιτάξει στα μάτια. Ο Φριδερίκος με τις ιστορίες των ταξιδιών και τους εκλεπτισμένους τρόπους του ευγενούς. Η Γλυκερία ξαφνιάστηκε από την άμεση ερώτηση και από τον πληγωμένο τόνο της φωνής του. Κατάλαβε τότε το μέγεθος της ζήλιας που κατέτρωγε τον Δούκα εκείνη τη νύχτα. «Ήταν ευγενικός μαζί μου», απάντησε ειλικρινά. «Αλλά η ευγένεια δεν είναι το ίδιο με την αλήθεια. Ξέρω να ξεχωρίζω πολύ καλά τα δύο ύστερα από όλα όσα έχω περάσει στη ζωή». Ο Σεβαστιανός σταμάτησε τελικά να βουρτσίζει το άλογο και γύρισε να την κοιτάξει με μάτια γεμάτα μια σπάνια ευαλωτότητα. «Δεν έχω δικαίωμα να νιώθω αυτό που νιώθω», ομολόγησε κάνοντας ένα βήμα προς το μέρος της. «Είσαι ελεύθερη. Και ο Φριδερίκος μπορεί να σου προσφέρει έναν κόσμο που εγώ μέσα στο πένθος μου ίσως να μην μπορώ ποτέ να σου δώσω». Οι λέξεις βγήκαν φορτωμένες πόνο και φόβο μήπως χάσει κάτι που μόλις είχε αρχίσει. Η Γλυκερία ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται μπροστά στην ειλικρίνεια εκείνου του άντρα που μάθαινε ξανά να ανοίγεται. «Και τι νιώθετε?» ρώτησε χαμηλόφωνα, κάνοντας και εκείνη ένα βήμα προς το μέρος του. Ο αέρας ανάμεσά τους έγινε πυκνός και ζεστός παρά το κρύο που έμπαινε από τις χαραμάδες του στάβλου. Ο Σεβαστιανός την κοίταξε για πολλή ώρα, τα μάτια του περνώντας από το πρόσωπο της στα χείλη της, τα γενναία της μάτια. «Νιώθω πως από τότε που ήρθες ξανάρχισα να αναπνέω», ψιθύρισε. «Και η ιδέα πως ένας άλλος άντρας βρίσκεται κοντά σου με τρελαίνει με τρόπο που δεν γνώριζα». Η εξομολόγηση έμεινε να ιωρείται στον αέρα, τρεμάμενη σαν φλόγα κεριού. Η Γλυκερία ένιωσε τα πόδια της να λυγίζουν μπροστά σε εκείνες τις τόσο αληθινές λέξεις, αλλά πριν προλάβει να απαντήσει, βήματα αντίχησαν στον διάδρομο και ο Λόρδος Φριδερίκος εμφανίστηκε στην πόρτα του στάβλου. «Α, λοιπόν εδώ κρύβεστε», είπε χαμογελώντας χωρίς να καταλαβαίνει τη στιγμή που διέκοπτε. Ο Σεβαστιανός και η Γλυκερία απομακρύνθηκαν γρήγορα, οι καρδιές τους χτυπώντας δυνατά από την σχεδόν εξομολόγηση. Ο ευγενής δεν είχε ιδέα για την καταιγίδα συναισθημάτων που είχε προκαλέσει, ούτε πως η παρουσία του μόνο επιτάχυνε τον έρωτα που μεγάλωνε ανάμεσα στον Δούκα και τη γενναία κοπέλα του στάβλου. Ο Λόρδος Φριδερίκος έμεινε στον πύργο μερικές ακόμη μέρες χωρίς να καταλαβαίνει πως η παρουσία του άναβε τη ζήλια του φίλου του κάθε ώρα. Συνέχισε να περιβάλλει τη Γλυκερία με προσοχές, φέρνοντας τις λουλούδια από τους κήπους και προσφέροντας τις βόλτες με την άμαξα στην ιδιοκτησία. Μα όσο κι αν προσπαθούσε, ο ευγενής δεν κατάφερνε να ξυπνήσει μέσα της τίποτα περισσότερο από ευγενική ευγένεια. Η καρδιά της Γλυκερίας είχε ήδη ιδιοκτήτη, παρόλο που εκείνη δεν είχε ακόμη το θάρρος να το πει δυνατά. Κάθε κίνηση του Φριδερίκου την έκανε μόνο να συγκρίνει τη γοητεία του που έμοιαζε άδεια με την πληγωμένη ειλικρίνεια του Σεβαστιανού. Ένα απόγευμα ο Φριδερίκος βρήκε τη Γλυκερία μόνη στον στάβλο και αποφάσισε να μιλήσει ξεκάθαρα για τις προθέσεις του. «Έλα μαζί μου στην Αθήνα», πρότεινε πιάνοντας το χέρι της με τόλμη. «Μπορώ να σου δώσω φορέματα από μετάξι κοσμήματα, μια ζωή που δεν ονειρεύτηκες ποτέ». Η Γλυκερία τράβηξε το χέρι της με ευγένεια αλλά και σταθερότητα και τον αντιμετώπισε χωρίς δισταγμό. «Σας ευχαριστώ για την πρόταση, Λόρδε Φριδερίκε, αλλά η θέση μου είναι εδώ», απάντησε. «Υπάρχουν πράγματα που ούτε όλο το χρυσάφι του κόσμου δεν μπορεί να αγοράσει και η καρδιά μου είναι ένα από αυτά». Ο Φριδερίκος έμεινε άναυδος μπροστά στην άρνηση, γιατί δεν ήταν συνηθισμένος να ακούει όχι από καμία γυναίκα. Κοίταξε το ήρεμο πρόσωπο της Γλυκερίας και σιγά σιγά κατάλαβε την αλήθεια που εκείνη δεν χρειαζόταν να πει. «Είναι ο Σεβαστιανός, έτσι δεν είναι?» ρώτησε με ένα κάπως φλιμμένο χαμόγελο στα χείλη. Η Γλυκερία δεν απάντησε, αλλά η σιωπή της είπε όλα όσα έπρεπε να υποθούν. Ο ευγενής αναστέναξε αποδεχόμενος την ήττα με την κομψότητα ενός αληθινού κυρίου. «Είναι τυχερός άντρας, παρόλο που ίσως ακόμη δεν ξέρει το μέγεθος της τύχης του.
Εκείνο το ίδιο βράδυ ο Φρυδερίκος αναζήτησε τον Σεβαστιανό στη βιβλιοθήκη και οι δυο τους μίλησαν σαν παλιοί φίλοι. «Ήρθα εδώ και παραλίγο να κάνω ανοησία», παραδέχτηκε ο Φρυδερίκος γεμίζοντας ένα ποτήρι κρασί. «Η κοπέλα του Στάβλου έχει μάτια μόνο για σένα, φίλε μου». Ο Σεβαστιανός σήκωσε το κεφάλι ξαφνιασμένος από την άμεση ομολογία του φίλου του. «Μη σπαταλήσεις αυτό που έχεις», συνέχισε ο Φρυδερίκος. «Ταξίδεψα ολόκληρο τον κόσμο ψάχνοντας κάτι που εσύ βρήκες μέσα στο ίδιο σου το σπίτι. Μην αφήσεις την περηφάνεια ή τον φόβο να το καταστρέψουν». Το επόμενο πρωί ο Λόρδος Φρυδερίκος έφυγε για την Αθήνα, αφήνοντας πίσω ένα πολύτιμο μάθημα στον Δούκα. Ο Σεβαστιανός τον συνόδευσε ως την άμαξα και οι δύο τους αποχαιρετίστηκαν με ειλικρινή αδελφική αγκαλιά. «Φρόντισέ την» ήταν τα τελευταία λόγια του Φρυδερίκου πριν φύγει στον δρόμο. Όταν η άμαξα χάθηκε στη στροφή, ο Σεβαστιανός ένιωσε τεράστια ανακούφιση να καταλαμβάνει το στήθος του. Ο αντίπαλος είχε φύγει και τώρα τίποτα δεν τον εμπόδιζε να ακολουθήσει αυτό που η καρδιά του φώναζε εδώ και καιρό. Η παρουσία του Φρυδερίκου τελικά χρησίμευσε μόνο για να ανοίξει τα μάτια του Δούκα. Ελεύθερος από το βάρος της ζήλιας, ο Σεβαστιανός αποφάσισε να ενεργήσει πριν χάσει πάλι το θάρρος. Ένα πρωινό με σπάνιο ήλιο μέσα σε εκείνον τον αυστηρό χειμώνα κάλεσε τη Γλυκερία να υπεύσουν στα χωράφια της ιδιοκτησίας. Εκείνη ανέβηκε στον Σαμψόν τώρα ήρεμο και γεμάτο εμπιστοσύνη και εκείνος ανέβηκε στο δικό του καστανό άλογο. Οι δύο τους κάλπασαν δίπλα-δίπλα μέσα στα χώματα που ήταν σκεπασμένα με λαμπερή πάχνη ελεύθερη, σαν τον άνεμο που έκοβε τον αέρα. Η Γλυκερία γέλασε δυνατά από καθαρή ευτυχία νιώθοντας ζωντανή με τρόπο που είχε χρόνια να νιώσει. Με το κρύο να χτυπά το κοκκινισμένο της πρόσωπο. Σταμάτησαν στην άκρη ενός παγωμένου ρυακιού όπου τα άλογα ήπιαν και ξεκουράστηκαν από το τρέξιμο. Ο Σεβαστιανός κατέβηκε πρώτος και βοήθησε τη Γλυκερία να κατέβει κρατώντας τη από τη μέση, περισσότερο όσο ήταν απαραίτητο. Οι δυο τους έμειναν πολύ κοντά τα πρόσωπα σε απόσταση λίγων εκατοστών και ο αέρας ανάμεσά τους γέμισε ένταση. Η Γλυκερία ένιωσε τη θερμότητα του σώματος του, τη μυρωδιά κέδρου και καπνού που ήδη αναγνώριζε και αγαπούσε. Η καρδιά της χτυπούσε στο στήθος περιμένοντας αυτό που θα ερχόταν μέσα σε εκείνη τη στιγμή που έμοιαζε να αιωρείται στον χρόνο. Ο Σεβαστιανός έσκυψε αργά δίνοντας της χρόνο να κάνει πίσω αν το ήθελε. Μα η Γλυκερία δεν έκανε ούτε ένα βήμα πίσω εχμαλωτισμένη στο βλέμμα του. Όταν τα χείλη τους ενώθηκαν επιτέλους όλος ο κόσμος φάνηκε να σταματά γύρω τους. Ήταν ένα φιλί φορτωμένο με όλα όσα είχαν κρατήσει τόσο καιρό, μέσα τους με μοναξιά, πόνο και ελπίδα για καλύτερες μέρες. Ο Σεβαστιανός την τράβηξε πιο κοντά τυλίγοντάς την με τα δυνατά του χέρια και η Γλυκερία παραδόθηκε στην αγκαλιά χωρίς φόβο. Εκείνη τη στιγμή ήταν μόνο δύο πληγωμένες ψυχές που είχαν επιτέλους βρει η μία την άλλη μέσα στο κρύο. Όταν απομακρύνθηκαν και οι δύο λαχανιασμένοι, ο Σεβαστιανός ακούμπησε το μέτωπο του στο δικό της και χαμογέλασε αληθινά. Ένα χαμόγελο που ερχόταν από την ψυχή. «Ποτέ δεν πίστευα πως θα ξανανιώσω κάτι τέτοιο στη ζωή μου», ψιθύρισε πάνω στα χείλη της. Η Γλυκερία κράτησε το πρόσωπό του στα χέρια της ευτυχισμένη και φοβισμένη ταυτόχρονα από την ένταση της στιγμής. «Ούτε εγώ φανταζόμουν πως αξίζω κάποιον σαν εσάς», απάντησε με φωνή γεμάτη συγκίνηση. Έμειναν εκεί αγκαλιασμένοι στην άκρη του ρυακιού ενώ τα άλογα έβοσκαν ήρεμα κοντά σιωπηλοί, μάρτυρες αυτού του έρωτα. Μα βαθιά στο μυαλό της Γλυκερίας μία παλιά σκιά παραμόνευε. Θυμήθηκε τη Λέδη Κορνηλία τους ευγενείς που γελούσαν μαζί της το χάσμα που χώριζε τους δύο κόσμους. Όσο ευτυχισμένοι κι αν ήταν ήξερε πως ο δρόμος μπροστά τους θα ήταν γεμάτος πέτρες και δοκιμασίες. Ο κόσμος θα μιλήσει, είπε χαμηλόφωνα ακουμπώντας το στήθος του. Ο Σεβαστιανός την έσφιξε πιο δυνατά στην αγκαλιά του. «Ας μιλήσει», απάντησε χωρίς δισταγμό. «Πέρασα μήνες νεκρός από μέσα και εσύ μου έδωσες πίσω τη ζωή. Δεν θα χάσω αυτό για τη γνώμη κανενός». Η ευτυχία του ζευγαριού δεν πέρασε απαρατήρητη από τα δηλητηριώδη μάτια της περιοχής. Η Λέδη Κορνηλία, η πλούσια και φιλόδοξη χήρα που ονειρευόταν να παντρευτεί τον Σεβαστιανό, έμαθε για τον έρωτα και
τυφλώθηκε από οργή. Πάντα πίστευε πως ο Δούκας θα γινόταν δικός της κάποια μέρα με την περιουσία και τον τίτλο του, ποθητά σε όλους. Η παρουσία της γλυκερίας απειλούσε να καταστρέψει κάθε σχέδιο που είχε η Φάνη προσεκτικά μέσα σε χρόνια υπομονής. Ορκίστηκε στον εαυτό της πως δεν θα άφηνε καμία ζητιάνα να της κλέψει αυτό που θεωρούσε δικαιωματικά δικό της και άρχισε να υφαίνει την εκδίκησή της. Η Λέδη Κορνηλία σκόρπισε δηλητηριώδη ψέματα σε όλα τα σαλόνια της περιοχής, λέγοντας πως η γλυκερία ήταν απατεώνισσα συμφεροντολόγα. Έλεγε σε όποιον ήθελε να ακούσει πως η κοπέλα είχε μαγέψει τον Δούκα για να του κλέψει την περιουσία και το όνομα. Οι ευγενείς οικογένειες πίστεψαν τις φήμες και άρχισαν να αποφεύγουν τον Σεβαστιανό, κλείνοντας τις πόρτες των σαλονιών τους. Η κοινωνική απομόνωση άρχισε να βαραίνει τον Δούκα παρόλο που εκείνος προσποιούνταν πως δεν τον ένοιαζαν αυτοί οι άνθρωποι. Κάθε απόρριψη πρόσκλησης, κάθε βλέμμα περιφρόνησης ήταν ακόμη μία νίκη για την εκδικητική και σκληρή χείρα. Μη ικανοποιημένη με τις φήμες, η Λέδη Κορνηλία οργάνωσε μεγάλο χορό και έστειλε επίσημη πρόσκληση στον πύργο. Ο τόνος της επιστολής έκρυβε παγίδα προσεκτικά σχεδιασμένη εναντίον της γλυκερίας και της ταπεινής της καταγωγής. Ο Σεβαστιανός διάβασε την πρόσκληση και το πρόσωπο του χλώμιασε όταν κατάλαβε τη μοχθηρή πρόθεση πίσω από τις ευγενικές «Χάι» λέξεις. «Δεν θα πάμε», είπε πετώντας την επιστολή στο αναμένο τζάκι. «Δεν θα αφήσω αυτή την οχιά να σε πληγώσει μπροστά σε όλους αυτούς τους άκαρδους ανθρώπους». Μα η γλυκερία είχε άλλα σχέδια και δεν θα έφευγε από μάχη. «Ναι, θα πάμε», απάντησε παίρνοντας το χέρι του με σταθερότητα και αποφασιστικότητα. «Δεν τους φοβάμαι, Σεβαστιανέ. Αν κρυφτώ τώρα θα νομίσουν πως τα ψέματα είναι αλήθεια». Ο Σεβαστιανός κοίταξε το θάρρος εκείνης της γυναίκας και ένιωσε την καρδιά του να ξεχυλίζει από θαυμασμό και περηφάνεια. Αντιμετώπιζε τον κόσμο με το κεφάλι ψηλά, ακριβώς όπως είχε αντιμετωπίσει τον Σαμψόν εκείνη την πρώτη παγωμένη μέρα. «Καλά», δέχτηκε φιλώντας το μέτωπό της. «Αλλά δεν θα πας μόνη. Θα πάμε μαζί και ας ετοιμαστεί ο κόσμος να μας δει μπράτσο με μπράτσο». Την εβδομάδα του χορού η γλυκερία προετοιμάστηκε με τη βοήθεια μιας μεγαλύτερης και καλοσυνάτης υπηρέτριας που λεγόταν Μάρθα και είχε δεθεί μαζί της. Ο Δούκας παρήγγειλε να της ράψουν ένα μπλε φόρεμα που τέριαζε τέλεια με τα μάτια της. Όταν η γλυκερία ντύθηκε και κοιτάχτηκε στον καθρέφτη μετά βίας, αναγνώρισε την αντανάκλασή της. Η φτωχή και κουρελιασμένη γυναίκα του στάβλου είχε εξαφανιστεί δίνοντας τη θέση της σε μια κυρία εκθαμβωτικής ομορφιάς. Ο Σεβαστιανός έμεινε άφωνος όταν την είδε να κατεβαίνει τα σκαλιά του πύργου. Εκείνη τη νύχτα οι δύο τους θα αντιμετώπιζαν τους λύκους της υψηλής κοινωνίας χωρίς να φαντάζονται την καταστροφή που τους περίμενε. Το αρχοντικό που έγινε ο χορός έλαμπε με εκατοντάδες κεριά και η μουσική γέμιζε τη μεγάλη σάλα γεμάτη κομψούς ευγενείς. Όταν η γλυκερία μπήκε στο πλευρό του Σεβαστιανού, όλα τα βλέμματα γύρισαν ταυτόχρονα προς το ζευγάρι. Οι ψίθυροι άρχισαν αμέσως διασχίζοντας τη σάλα σαν δηλητηριώδης πνοή. Οι κυρίες έκρυβαν μοχθηρά χαμόγελα πίσω από πολύχρωμες βεντάλιες και οι άντρες μετρούσαν τη γλυκερία με ανέδεια. Η Λέδη Κορνηλία παρακολουθούσε από μακριά με ψυχρό χαμόγελο στα βαμμένα χείλη της, περιμένοντας την ακριβή στιγμή για να χτυπήσει σκληρά. Η γλυκερία ένιωσε το βάρος όλων των κρίσεων πάνω στους ώμους της, αλλά κράτησε στάση αξιοπρεπή και ήρεμη. Θυμήθηκε όλα όσα είχε ήδη ξεπεράσει στη ζωή, την πείνα, το κρύο, τη μοναξιά και τίποτα από αυτά δεν την τρόμαζε. Ο Σεβαστιανός την οδήγησε στο κέντρο της σάλας και την κάλεσε να χορέψουν αγνώντας τα δηλητηριώδη βλέμματα γύρω τους. Οι δύο τους γύρισαν στην πίστα στον απαλό ήχο του βάλς και για λίγα λεπτά ξέχασαν τον σκληρό κόσμο που τους περικύκλωνε. Η γλυκερία χόρευε με φυσική χάρη που εξέπληξε τους ευγενείς, οι οποίοι περίμεναν να σκοντάψει και να πέσει. Τότε η Λέδη Κορνηλία αποφάσισε να δράσει πλησιάζοντας το ζευγάρι με ψεύτικη γλυκύτητα στο βαμμένο πρόσωπό της. «Τι έκπληξη να βλέπω μια κοπελίτσα του στάβλου σε τόσο εκλεπτισμένη σάλα», είπε δυνατά ώστε να την ακούσουν όλοι. «Πες μου, αγαπητή μου, ξέρεις τουλάχιστον ποιο πυρούνι χρησιμοποιείται πρώτο ή θα σερβίρεις σανός τους καλεσμένους?»
Τα γέλια ξέσπασαν στη σάλα και η Γλυκερία ένιωσε το πρόσωπο της να καίγεται από ντροπή. Η χήρα τα είχε σχεδιάσει όλα προσεκτικά για να εκθέσει την ταπεινή καταγωγή της κοπέλας μπροστά σε όλη την κοινωνία. Ο Σεβαστιανός έκανε ένα βήμα μπροστά για να υπερασπιστεί τη Γλυκερία, μα εκείνη τον κράτησε από το μπράτσο ζητώντας του να περιμένει. Προς έκπληξη όλων των παρόντων, η Γλυκερία αντιμετώπισε τη Λέδη Κορνηλία με απόλυτη ηρεμία και απάντησε με φωνή σταθερή και καθαρή. «Ξέρω να δαμάζω το άλογο που 3 από τους καλύτερους σταυλίτες σας δεν μπόρεσαν να καβαλήσουν», είπε, «και ξέρω την αξία μιας έντιμης λέξης, κάτι που εσείς προφανώς αγνοείτε εντελώς». Ολόκληρη η σάλα βυθίστηκε σε απόλυτη σιωπή και το πρόσωπο της Λέδης Κορνηλίας κοκκίνησε από συγκρατημένη οργή. Κάποιοι ευγενείς άρχισαν να γελούν, αλλά αυτή τη φορά με τη χήρα, όχι με τη Γλυκερία. Η Λέδη Κορνηλία, ταπεινωμένη μπροστά σε όλους, έχασε τον έλεγχο και έκανε ένα σοβαρό και ασυγχώρητο λάθος. «Αφθάδη», φώναξε πετώντας ένα ποτήρι κόκκινο κρασί πάνω στο μπλε φόρεμα της Γλυκερίας. Το κόκκινο υγρό χύθηκε πάνω στο λεπτό μετά, ξυλερώνοντας τα πάντα, και η σάλα κράτησε την αναπνοή της μπροστά στη σκηνή. Ο Σεβαστιανός προχώρησε έξαλλος, αλλά η Γλυκερία έμεινε με το κεφάλι ψηλά, χωρίς να ρίξει ούτε ένα δάκρυ. Η αξιοπρέπεια της μπροστά στη δειλή επίθεση άγγιξε την καρδιά πολλών παρόντων εκείνη τη νύχτα. Το ταξίδι της επιστροφής στον πύργο ήταν σιωπηλό, με τη Γλυκερία να κοιτά από το παράθυρο της άμαξας, ενώ έξω έπεφτε ψηλή βροχή. Ο Σεβαστιανός της κρατούσε το χέρι νιώθοντας την οργή και τη θλίψη να παλεύουν μέσα στο σφιγμένο του στήθος. «Δεν έπρεπε ποτέ να σε πάω σε εκείνο το μέρος», είπε με φωνή γεμάτη ενοχή και μετάνοια. «Αυτοί οι άνθρωποι δεν αξίζουν ούτε να αναπνέουν τον ίδιο αέρα με εσένα». Η Γλυκερία γύρισε και του χάρισε ένα κουρασμένο χαμόγελο, προσπαθώντας να απαλύνει τον ορατό του πόνο. Παρά τα πάντα δεν μετάνιωνε που πήγε να αντιμετωπίσει τους εχθρούς της κατά πρόσωπο. Όταν έφτασαν, ο πύργος ήταν σκοτεινός και κρύος και οι δύο τους μπήκαν κάπως βρεγμένοι από τη βροχή. Ο Σεβαστιανός άναψε το τζάκι στη μεγάλη σάλα και τύλιξε τη Γλυκερία σε μια ζεστή κουβέρτα, φροντίζοντάς την με τρυφερότητα. Κάθισαν μαζί μπροστά στη φωτιά που τριζοβολούσε σιωπηλή, αφήνοντας τη ζέστη να στεγνώσει τα βρεγμένα ρούχα τους. Ο λεκές από το κρασί στο μπλε φόρεμα ήταν ακόμη εκεί, ζωντανή ανάμνηση της σκληρότητας που έζησαν εκείνη τη νύχτα. Μα δίπλα στον Σεβαστιανό η Γλυκερία ένιωθε πως άξιζε να αντιμετωπίσει 1000 ταπεινώσεις για τον έρωτα που είχε ανθίσει ανάμεσά τους. «Πρέπει να σε ρωτήσω κάτι», είπε ξαφνικά ο Σεβαστιανός, γονατίζοντας μπροστά της στο χρυσό φως της φωτιάς. Η Γλυκερία ένιωσε την καρδιά της να επιταχύνει, χωρίς να ξέρει τι να περιμένει από εκείνη την απρόσμενη στιγμή. Ο Δούκας πήρε τα χέρια της και την κοίταξε βαθιά στα μάτια με νέα και βαθιά σοβαρότητα. «Από τότε που ήρθες η ζωή μου ξαναβρήκε νόημα και χρώμα. Μου έδωσες πίσω το χαμόγελό μου, μου έδωσες πίσω τον Σαμψόν, μου έδωσες πίσω τον ίδιο μου τον εαυτό». Η φωνή του έτρεμε από συγκρατημένη και αληθινή συγκίνηση σε κάθε λέξη. Η Γλυκερία ένιωσε δάκρυα να γεννιούνται στα μάτια της, καταλαβαίνοντας ξεκάθαρα πού οδηγούσαν όλα αυτά. Μα πριν ο Σεβαστιανός προλάβει να τελειώσει, ο παλιός φόβος την κυρίευσε σαν παγωμένος και σκληρός άνεμος. «Σεβαστιανέ, είμαι φτωχή», είπε διακόπτοντάς τον με φωνή γεμάτη αγωνία. «Η κοινωνία δεν θα το δεχτεί ποτέ. Είδες τι έγινε απόψε. Θα φέρω μόνο ντροπή στο όνομά σου». Ο Δούκας κούνησε το κεφάλι, αρνούμενος να δεχτεί αυτά τα λόγια γεμάτα φόβο και αμφιβολία. «Δεν θέλω την έγκρισή τους», απάντησε ο Σεβαστιανός με αλίγιστη σταθερότητα, κρατώντας της τα χέρια. «Θέλω εσένα και κανέναν άλλον σε ολόκληρο τον κόσμο». Έβγαλε από την τσέπη του ένα παλιό δαχτυλίδι που είχε ανήκει στη μητέρα του και το σήκωσε μπροστά στη Γλυκερία. Το χρυσάφι έλαμψε στο φως του τζακιού, φορτωμένο ιστορία, μνήμη και αληθινή αγάπη. «Παντρέψουμε, Γλυκερία. Άφησέ με να περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου στο πλευρό σου». Ο χρόνος έμοιασε να σταματά εντελώς και η Γλυκερία έμεινε χωρίς ανάσα μπροστά στην πρόταση που θα άλλαζε τα πάντα για πάντα. Κοίταξε το δαχτυλίδι και ύστερα το πρόσωπο του Σεβαστιανού, γεμάτο ελπίδα, διχασμένη ανάμεσα στην αγάπη και στον φόβο. Όλο της το είναι φώναζενε. Ήθελε να δεχτεί και να ζήσει ευτυχισμένη δίπλα σε εκείνον τον άντρα για πάντα.
Μα η φωνή της λογικής ψιθύριζε πως αυτό το όνειρο ήταν αδύνατο και υπερβολικά επικίνδυνο. Ο κόσμος δεν θα επέτρεπε ποτέ την ένωση μιας φτωχής γυναίκας με έναν ισχυρό και ποθητό δούκα. Σκέφτηκε τη λέδη Κορνηλία τους ευγενείς που γελούσαν τη ζωή που ο Σεβαστιανός θα έχανε αν παντρευόταν κάποια της δικής της τάξης. Το βάρος της απόφασης ήταν υπερβολικά μεγάλο για να το αντέξει. «Δώσε μου χρόνο να σκεφτώ», ζήτησε η Γλυκερία με δάκρυα να κυλούν στο κουρασμένο της πρόσωπο. «Μου προσφέρεις ολόκληρο τον κόσμο σου και πρέπει να είμαι σίγουρη πως δεν θα τον καταστρέψω». Ο Σεβαστιανός έκλεισε το κουτί του δαχτυλιδιού κρύβοντας την απογοήτευση πίσω από ένα κατανοητικό και υπομονετικό χαμόγελο. «Θα περιμένω όσο χρειαστεί», απάντησε, φιλώντας τη στο μέτωπο με αγάπη. «Αλλά να ξέρεις πως η δική μου απόφαση δεν θα αλλάξει ποτέ. Είσαι η γυναίκα που διάλεξα να αγαπήσω». Τα λόγια του ζέσταναν την καρδιά της ακόμη και μέσα σε όλη εκείνη τη σύγχυση. «Θέλω να κάνω εδώ μια μικρή παύση και να μιλήσω σε εσένα που ακολουθείς αυτή την ιστορία με τόση αγάπη. Τι θα έκανες εσύ στη θέση της Γλυκερίας? Θα δεχόσουν την πρόταση του Δούκα παρά τη μεγάλη κοινωνική διαφορά ή θα το σκεφτόσουν 2 φορές όπως το σκέφτεται τώρα? Εκείνη άφησε τη γνώμη σου στα σχόλια. Μου αρέσει πραγματικά να διαβάζω τι σκέφτεστε για τις αποφάσεις των χαρακτήρων. Και αν αυτή η ιστορία αγγίζει την καρδιά σου, άφησε το like σου με πολύ αγάπη για να μας βοηθήσεις να συνεχίσουμε να σου φέρνουμε τέτοιες στιγμές. Εκείνη τη νύχτα η Γλυκερία δεν μπόρεσε να κοιμηθεί στριφογυρίζοντας στο κρεβάτι ενώ σκεφτόταν το αβέβαιο μέλλον. Σηκώθηκε τα ξημερώματα και περπάτησε ως τον στάβλο αναζητώντας γαλήνη δίπλα στον Σαμψόν, τον σιωπηλό της εξομολογητή. Το άλογο την υποδέχτηκε με απαλό και τρυφερό χλιμίντρισμα και εκείνη ακούμπησε το κεφάλι στον ζεστό του λαιμό. «Τι να κάνω, Σαμψόν?» ψιθύρισε στο σκοτάδι του στάβλου. «Πώς μπορώ να δεχτώ και να ρισκάρω να καταστρέψω τη ζωή του έτσι?» Το άλογο φύσηξε, απαλά σαν να καταλάβαινε την αγωνία της και η Γλυκερία άφησε τα δακρυά της να πέσουν ελεύθερα. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή αδυναμίας και σύγχυσης πήρε μια βιαστική και επικίνδυνη απόφαση. Αν κατάφερνε να αποδείξει στην κοινωνία πως ήταν άξια, πως είχε αξία πέρα από την ταπεινή της καταγωγή, ίσως να άξιζε να μείνει στο πλευρό του Σεβαστιανού, και υπήρχε μόνο ένας τρόπος να το αποδείξει μία για πάντα στον δικό τους κόσμο. Θα αντιμετώπιζε το μέρος που κανείς στην ιδιοκτησία δεν τολμούσε να αντιμετωπίσει, εκείνο το καταραμένο μέρος όπου πέθαναν οι γονείς του Δούκα. Χωρίς να σκεφτεί καλά τις τρομερές συνέπειες, η Γλυκερία σέλωσε τον Σαμψόν μέσα στο σκοτάδι της αυγής και ξεκίνησε προς έναν άγνωστο προορισμό. Η αυγή ήταν μαύρη και παγωμένη όταν η Γλυκερία κάλπασε μακριά από τον πύργο πάνω στον Σαμψόν. Ο κοφτερός άνεμος μαστίγωνε το πρόσωπο της, αλλά εκείνη δεν έκανε πίσω, αποφασισμένη να αποδείξει την αξία της. Δεν ήξερε ακριβώς πού βρισκόταν το επικίνδυνο μέρος, μόνο πως ήταν στα πιο μακρινά όρια της τεράστιας ιδιοκτησίας. Ακολούθησε τα σκοτεινά χωράφια καθοδηγούμενη από το αδύναμο φως του φεγγαριού που ξέφευγε ανάμεσα από τα βαριά και απειλητικά σύννεφα. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, ανακατεύοντας φόβο και γενναιότητα σε μία απόφαση που ίσως ήταν η μεγαλύτερη τρέλα ολόκληρης της πονεμένης ζωής της. Ο Σαμψόν έτρεχε γρήγορα πάνω στα παγωμένα χωράφια, οι οπλές του χτυπώντας το σκληρό έδαφος σαν τύμπανα πολέμου. Το άλογο έμοιαζε να γνωρίζει κάθε σπιθαμή του δρόμου, σαν η μνήμη του παλιού του αφέντη να το οδηγούσε μέσα σε εκείνα τα ράι του χώματα. Η Γλυκερία κρατιόταν από την πυκνή χέτη, αφήνοντας το ζώο να διαλέγει την κατεύθυνση, εμπιστευόμενη ολοκληρωτικά το ένστικτό του. Σιγά σιγά το τοπίο άρχισε να αλλάζει, να γίνεται πιο άγριο και πιο απόκρημνο, με κοφτερά βράχια να εμφανίζονται στον δρόμο. Ένα κακό συναίσθημα μεγάλωνε στο στήθος της κρύο και βαρύμα εκείνη αγνόησε την προειδοποίηση και συνέχισε μέσα στο βαθύ σκοτάδι. Την ίδια ώρα στον πύργο ο Σεβαστιανός ξύπνησε από έναν φοβερό εφιάλτη με την καρδιά σφιγμένη από αγωνία. Κάτι ήταν πολύ λάθος. Το ένιωθε στο βάθος της ψυχής του, ένα σκοτεινό προαίσθημα που τον πέταξε από το κρεβάτι. Έτρεξε στο δωμάτιο της Γλυκερίας και βρήκε το κρεβάτι άδειο και κρύο, χωρίς κανένα ίχνος της.
Η απελπισία τον κυρίευσε εκείνη ακριβώς τη στιγμή και κατέβηκε τρέχοντας ως τον σκοτεινό στάβλο. Όταν είδε πως και ο Σαμψόν είχε εξαφανιστεί, το αίμα πάγωσε στις φλέβες του τρομοκρατημένου. «Δούκα», κατάλαβε μέσα σε μια στιγμή απόλυτου τρόμου ακριβώς πού είχε πάει η γυναίκα που αγαπούσε εκείνη τη νύχτα. «Όχι, Γλυκερία, όχι», φώναξε στη νύχτα την άδεια και σιωπηλή, σελώνοντας το δικό του άλογο με χέρια που έτρεμαν. Ο φόβος να χάσει ακόμη έναν άνθρωπο σε εκείνο το καταραμένο μέρος τον κατέτρωγε από μέσα. Ανέβηκε και έφυγε με όλη την ταχύτητα, διασχίζοντας τα σκοτεινά χωράφια πίσω της προσευχόμενος να φτάσει εγκαίρος για να τη σώσει. Οι σκληρές αναμνήσεις του θανάτου των γονιών του επέστρεψαν με όλη τους τη δύναμη, βασανίζοντας κάθε σκέψη του. Δεν θα άντεχε να ζήσει αν κάτι συνέβαινε στη Γλυκερία σε εκείνο το μέρος τραγωδίας και θανάτου. Ο Δούκας κάλπασε όπως ποτέ άλλοτε, παλεύοντας ενάντια στον χρόνο και στον ίδιο του τον αυξανόμενο τρόμο. Η Γλυκερία, χωρίς να ξέρει την απελπισία του Σεβαστιανού, έφτασε σε μια περιοχή καλυμμένη από πυκνή ομίχλη, όπου το έδαφος άρχισε να γέρνει επικίνδυνα. Ο Σαμψόν ταράχτηκε ξαφνικά, χλιμιντρίζοντας νευρικά και τεινάζοντας το κεφάλι από τη μία πλευρά στην άλλη χωρίς σταματημό. Το άλογο ένιωθε κάτι στον αέρα, μια παλιά και οδυνηρή μνήμη εκείνου του μοιραίου και καταραμένου τόπου. Η Γλυκερία προσπάθησε να το ηρεμήσει με τη φωνή της, αλλά το ζώο γινόταν όλο και πιο ανήσυχο και φοβισμένο. Τότε ένας κεραυνός έσκασε στον μαύρο ουρανό και μια αστραπή φώτισε το τοπίο, αποκαλύπτοντας τον τρόμο που κρυβόταν ακριβώς μπροστά τους στο σκοτάδι. Η αστραπή φώτισε για μία μόνο στιγμή την άκρη ενός τεράστιου γκρεμού μπροστά τους. Το έδαφος απλώς εξαφανιζόταν εκεί, δίνοντας τη θέση του σε μια θανατηφόρα πτώση δεκάδων μέτρων ως τα κοφτερά βράχια κάτω. Η Γλυκερία πάγωσε από καθαρό τρόμο όταν κατάλαβε πόσο κοντά είχε βρεθεί στον θάνατο χωρίς να το δει. Αυτό ήταν το καταραμένο μέρος, ο γκρεμός, όπου οι γονείς του Σεβαστιανού έχασαν τη ζωή τους εκείνη τη τραγική νύχτα. Η σκληρή μούιρα την είχε οδηγήσει ακριβώς στο ίδιο σημείο της παλιάς τραγωδίας που βασάνιζε τον Δούκα. Ο επόμενος κεραυνός έσκασε ακόμη πιο δυνατά και ο Σαμψόν έχασε εντελώς τον έλεγχο, κυριευμένος από απόλυτο τρόμο. Το άλογο σηκώθηκε στα πίσω πόδια, χλιμιντρίζοντας απελπισμένα, προσπαθώντας να φύγει από το μέρος που φύλαγε φρικτές αναμνήσεις. Η Γλυκερία κρατήθηκε γερά από τη χέτη, αλλά το ζώο ήταν τρελαμένο από πανικό και δεν άκουγε καμία εντολή της. Οι οπλές του Σαμψόν γλίστρησαν στο βρεγμένο λασπωμένο έδαφος επικίνδυνα κοντά στην άκρη του μοιραίου γκρεμού. Μικρές πέτρες αποκολλήθηκαν από την άκρη και έπεσαν στο σκοτεινό κενό, εξαφανιζόμενες στο άπατο σκοτάδι κάτω. «Ήρεμα, Σαμψόν, ήρεμα», φώναζε η Γλυκερία με όλη της τη δύναμη. Αλλά η φωνή της χανόταν στον εκοφαντικό θόρυβο της καταιγίδας. Η βροχή έπεφτε τώρα δυνατά, μουσκεύοντάς τους και τους δύο και κάνοντας το έδαφος ακόμη πιο προδοτικό και γλιστερό. Το άλογο στριφογύριζε μέσα σε τυφλό πανικό και κάθε απότομη κίνηση τους έφερνε πιο κοντά στη θανατηφόρα πτώση. Η Γλυκερία κατάλαβε με τρόμο πως θα μπορούσε να πεθάνει εκείνη τη νύχτα με τον ίδιο τρόπο που πέθαναν οι γονείς του άντρα που αγαπούσε. Η μετάνοια την κυρίευσε δυνατά για την βιαστική απόφαση που την είχε οδηγήσει σε αυτόν τον παράλογο και θανάσιμο κίνδυνο. Τότε άκουσε μέσα στη μανία της καταιγίδας τη φωνή του Σεβαστιανού να φωνάζει το όνομά της. Ο Δούκας ξεπρόβαλε μέσα από την πυκνή ομίχλη καβάλα στο άλογό του με το πρόσωπο αλλοιωμένο από καθαρό τρόμο. «Γλυκερία, μην κουνηθείς», φώναξε πλησιάζοντας προσεκτικά για να μη φοβήσει ακόμη περισσότερο τον καημένο Σαμψόν. Μα το άλογο, αναγνωρίζοντας το καταραμένο μέρος και τη μυρωδιά του παλιού του, αφέντη βυθίστηκε σε απόλυτη και μη αναστρέψιμη απελπισία. Σηκώθηκε άλλη μια φορά με δύναμη και αυτή τη φορά η Γλυκερία ένιωσε το σώμα της να γλιστρά προς τα πατά πίσω, χάνοντας την ισορροπία πάνω στη βρεγμένη και γλιστερή σέλα. Ο χρόνος φάνηκε να επιβραδύνεται καθώς η Γλυκερία γλιστρούσε προς τον γκρεμό με μια κραυγή παγιδευμένη στον σφιγμένο της λαιμό. Ο Σεβαστιανός πήδηξε από το άλογό του και έτρεξε σε απόλυτη απελπισία, απλώνοντας το χέρι για να την προλάβει.
Τα δάχτυλά του άρπαξαν το μπράτσο της ακριβώς τη στιγμή που έπεφτε στο κενό και το βάρος παραλίγο να τους παρασύρει και τους δύο μαζί στον θάνατο. Ο Σεβαστιανός κάρφωσε τα πόδια του στη λάσπη χρησιμοποιώντας όλη τη δύναμη του σώματός του για να την κρατήσει κρεμασμένη. «Σε κρατάω», φώναξε με τους μυς του να σκίζονται από την υπεράνθρωπη προσπάθεια. «Δεν θα σε αφήσω ποτέ», με ακούς Γλυκερία. Κρεμασμένη πάνω από τον γκρεμό, η Γλυκερία κοίταξε κάτω και είδε τον θάνατο να περιμένει υπομονετικά στα μακρινά βράχια. Πάνω της ο Σεβαστιανός πάλευε με όλη του τη δύναμη να την τραβήξει πίσω με το πρόσωπο κόκκινο από προσπάθεια και φόβο. Η βροχή έκανε τα χέρια τους γλιστερά και προδοτικά και κάθε δευτερόλεπτο το κράτημα απειλούσε να χαθεί εντελώς. «Μη με αφήσεις, Σεβαστιανέ», οικέτεψε εκείνη μπήγοντας, τα νύχια της στο μπράτσο του από απελπισία. «Ποτέ», απάντησε εκείνος με τα δόντια σφιγμένα, τραβώντας την εκατοστό πίσω στη ζωή. Η προσπάθεια ήταν υπεράνθρωπη, αλλά η αγάπη του έδινε μια δύναμη που έμοιαζε αδύνατη για έναν μόνο άντρα. Με ένα τελευταίο απελπισμένο και βίαιο τράβηγμα ο Σεβαστιανός κατάφερε να φέρει τη Γλυκερία πίσω στο σταθερό έδαφος, μακριά από την άκρη του θανάτου. Οι δύο τους κύλησαν μαζί μακριά από τον γκρεμό και έπεσαν αγκαλιασμένοι στην κρύα λάσπη, λαχανιασμένοι και τρέμοντας από φόβο. Ο Σεβαστιανός έσφιξε τη Γλυκερία στο στήθος του χωρίς να πιστεύει πως κατάφερε να τη σώσει. Ακριβώς την ώρα. «Είσαι ζωντανή», επαναλάμβανε ασταμάτητα φιλώντας το πρόσωπο, τα μαλλιά, τα βρεγμένα της χέρια. «Είσαι ζωντανή, δόξα τω Θεώ». Τα δάκρυά του ανακατεύονταν με την κρύα βροχή και η Γλυκερία έκλαιγε κρατημένη πάνω του, συνειδητοποιώντας την τρέλα που παραλίγο να της κοστίσει τη ζωή. Ο Σαμψόν, πιο ήρεμος τώρα που το χειρότερο είχε περάσει, πλησίασε αργά και χαμήλωσε το τεράστιο κεφάλι του κοντά στους δύο. Το άλογο φύσηξε απαλά σαν να ζητούσε συγγνώμη για τον πανικό που παραλίγο να προκαλέσει τραγωδία εκείνη τη νύχτα. Ο Σεβαστιανός άπλωσε το τρεμάμενο χέρι του και άγγιξε το ρίχος του ζώου και κάτι βαθύ θεραπεύτηκε μέσα του εκείνη τη στιγμή. Εκεί στο ίδιο μέρος όπου είχε χάσει τους γονείς του, είχε καταφέρει να σώσει από τον θάνατο τη γυναίκα που αγαπούσε. Το φάντασμα που τον βασάνιζε τόσο καιρό άρχισε επιτέλους να διαλύεται μέσα στην κρύα βροχή της. «Αυγής, γιατί το έκανες αυτό?» ρώτησε ο Σεβαστιανός κρατώντας το πρόσωπο της Γλυκερίας ανάμεσα στα τρεμάμενα και παγωμένα του χέρια. «Γιατί ήρθες μόνη σε αυτό το τρομερό μέρος μέσα στη νύχτα?» Η Γλυκερία κατέβασε τα μάτια ντροπιασμένη από τη δική της βιαστική και ανόητη απόφαση. «Ήθελα να αποδείξω πως είμαι άξια για σένα», ομολόγησε χαμηλόφωνα κλαίγοντας. «Νόμιζα πως αν αντιμετώπιζα το μέρος που κανείς δεν αντιμετωπίζει θα άξιζα επιτέλους να μείνω στο πλευρό σου». Η απάντηση χτύπησε τον Δούκα κατευθείαν στο στήθος και εκείνος κατάλαβε το μέγεθος της αγάπης και της απελπισίας της. Ο Σεβαστιανός κράτησε τα χέρια της σφιχτά και την κοίταξε βαθιά στα μάτια στο αχνόφως των μακρινών αστραπών. «Δεν χρειάζεται να αποδείξεις απολύτως τίποτα σε κανέναν», είπε με φωνή γεμάτη αληθινή και βαθιά συγκίνηση. «Ήσουν άξια της αγάπης μου από την πρώτη μέρα, όταν αντιμετώπισες τον Σαμψόν χωρίς κανέναν φόβο. Δεν χρειάζομαι την έγκριση ολόκληρου του κόσμου, μόνο εσένα χρειάζομαι δίπλα μου για πάντα». Εκείνη τη στιγμή κάτω από την καταιγίδα και στην άκρη του γκρεμού που είχε καταστρέψει την οικογένειά του ο Σεβαστιανός, κατάλαβε πως ήταν επιτέλους έτοιμος να ζήσει ξανά δίπλα στη γυναίκα που είχε επιστρέψει τη ζωή στην καρδιά του. Η καταιγίδα πέρασε μέσα στη νύχτα και ο ήλιος ανέτειλε καθαρός πάνω από τα χωράφια της ιδιοκτησίας, σαν ολόκληρη η φύση να γιόρταζε τη ζωή που είχε σωθεί. Η Γλυκερία και ο Σεβαστιανός επέστρεψαν στον πύργο μουσκεμα και εξαντλημένοι, μα με τις καρδιές γεμάτες από κάτι νέο και ισχυρό. Εκείνο το πρωί ύστερα από ζεστά λουτρά και στεγνά ρούχα η Γλυκερία αναζήτησε τον Δούκα στη μεγάλη πέτρινη σάλα. Τον βρήκε μπροστά στο τζάκι να κοιτά σιωπηλός το πορτρέτο των γονιών του που είχε φέρει από το κλειστό δωμάτιο. Πήρε βαθιά ανάσα, έτοιμη να δώσει την απάντηση που κρατούσε στο βάθος της καρδιάς της τόσον καιρό.
«Σεβαστιανέ», τον φώναξε χαμηλά και ο Δούκας γύρισε αμέσως ξαφνιασμένος. «Σκέφτηκα πολύ όλη τη νύχτα και παραλίγο να πεθάνω εξαιτίας του δικού μου φόβου». Η Γλυκερία περπάτησε προς το μέρος του με βήματα σταθερά και αποφασιστικά χωρίς καμία αμφιβολία αυτή τη φορά. «Πέρασα όλη μου τη ζωή τρέχοντας πιστεύοντας πως δεν αξίζω τίποτα καλό σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά χθες κρεμασμένη πάνω από εκείνον τον γκρεμό κατάλαβα επιτέλους κάτι σημαντικό. Τα μάτια της έλαμπαν από δάκρυα και θάρρος μαζί. Το μόνο που δεν θέλω να χάσω στη ζωή σε εσύ, Σεβαστιανέ». Ο Σεβαστιανός ένιωσε την καρδιά του να επιταχύνει αδυνατώντας να πιστέψει τις λέξεις που άκουγε από το στόμα της. Η Γλυκερία πήρε τα χέρια του και γονάτισε μπροστά του αντιστρέφοντας τους ρόλους με τρόπο απρόσμενο και όμορφο. «Μου ζήτησες να σε παντρευτώ και ήμουν υπερβολικά δειλή για να απαντήσω εκείνη τη στιγμή», είπε χαμογελώντας ανάμεσα στα δάκρυα που κυλούσαν. «Τώρα λοιπόν είμαι εγώ που σε ρωτώ, Σεβαστιανέ, θέλεις ακόμη να με παντρευτείς?» Ο Δούκας έπεσε γονατιστός μπροστά της την ίδια στιγμή, παίρνοντας το πρόσωπό της στα χέρια του με δάκρυα να κυλούν. Ελεύθερα στο συγκινημένο του πρόσωπο. Περισσότερο από οτιδήποτε σε ολόκληρη τη ζωή απάντησε. Οι δυο τους αγκαλιάστηκαν σφιχτά στο πάτωμα της μεγάλης σάλας, γελώντας και κλαίγοντας ταυτόχρονα, επιτέλους ελεύθεροι από όλους τους φόβους που τους κρατούσαν δεμένους. Ο Σεβαστιανός έβγαλε το δαχτυλίδι της μητέρας του από την τσέπη, όπου το κρατούσε από τη νύχτα του, χορού και το πέρασε στο δάχτυλο της Γλυκερίας. Το παλιό χρυσάφι έλαμψε στο απαλό πρωινό φως, ενώνοντας το παρελθόν της οικογένειάς του με το μέλλον που θα έχτιζαν μαζί. «Η μητέρα μου θα σε αγαπούσε», ψιθύρισε φιλώντας της το χέρι με τρυφερότητα. «Έχεις την ίδια δύναμη και το ίδιο θάρρος που είχε εκείνη». Η Γλυκερία έκλαψε από καθαρή ευτυχία, νιώθοντας για πρώτη φορά στη ζωή της πραγματικά αποδεκτή. Οι υπηρέτες που παρακολουθούσαν από την πόρτα, χωρίς να θέλουν να διακόψουν την ιερή στιγμή, γιόρταζαν χαμηλόφωνα την ευτυχία του ζευγαριού. Η Μάρθα, η καλοσυνάτη υπηρέτρια που είχε βοηθήσει τη Γλυκερία, σκούπισε τα δάκρυα με την ποδιά της, βαθιά συγκινημένη με το ευτυχισμένο τέλος. Ολόκληρος ο πύργος έμοιασε να ανασένει ανακουφισμένος ύστερα από τόσους μήνες πένθους λύπης και βαριάς σιωπής. Ο Σαμψόν εκεί έξω στον στάβλο χλιμίντρισε δυνατά και ψηλά, σαν να γιόρταζε και εκείνος την ένωση των δύο καρδιών. Εκείνη την ευλογημένη μέρα μια νέα ιστορία άρχισε για όλους όσοι ζούσαν σε εκείνη την ιδιοκτησία. Μια ιστορία αγάπης που νίκησε όλα τα εμπόδια του κόσμου. Η είδηση του γάμου ανάμεσα στον Δούκα και τη φτωχή κοπέλα απλώθηκε στην περιοχή σαν φωτιά σε ξερό χωράφι, μα αυτή τη φορά η αντίδραση ήταν εντελώς διαφορετική από την αναμενόμενη. Οι απλοί άνθρωποι των γύρω χωριών, οι αγρότες και οι εργάτες συγκινήθηκαν με την όμορφη ιστορία. Μια γυναίκα σαν και αυτούς, βγαλμένη από τη φτώχεια και την πείνα, θα γινόταν κυρία εκείνων των τεράστιων εκτάσεων. Αυτό γέμισε τις ταπεινές καρδιές με καινούρια και ζεστή ελπίδα. Πλήθη μαζεύονταν στους δρόμους μόνο για να δουν τη Γλυκερία να περνά πετώντας λουλούδια και ευχόμενη ειλικρινά ευτυχία στο ερωτευμένο ζευγάρι. Ο Σεβαστιανός ήθελε ο γάμος να είναι απλός και αληθινός, χωρίς την ψυχρή μεγαλοπρέπεια της υψηλής κοινωνίας που τόσο τους είχε πληγώσει. Διάλεξαν τη μικρή πέτρινη εκκλησία του χωριού, την οποία επισκέπτονταν οι ταπεινοί και εργατικοί άνθρωποι της περιοχής. Η Γλυκερία επέμεινε να προσκαλέσουν όλους τους εργάτες της ιδιοκτησίας τους σταυλίτες της, μαγείρισε στους αγρότες των μακρινών χωραφιών. «Αυτοί οι άνθρωποι είναι η αληθινή μου οικογένεια», είπε στον Σεβαστιανό με σταθερότητα. Και ο Δούκας δέχτηκε με ανοιχτή καρδιά. Θα ετοίμαζαν μια γιορτή όπου πλούσιοι και φτωχοί θα κάθονταν μαζί στο ίδιο τραπέζι, χωρίς καμία διάκριση καταγωγής ή τίτλου. Κατά τη διάρκεια των προετοιμασιών, η Γλυκερία αφιερώθηκε στην εκπαίδευση του Σαμψόν για μια πολύ ξεχωριστή στιγμή, στην τελετή. Το άλογο, κάποτε σύμβολο θανάτου και κινδύνου, θα γινόταν σύμβολο ζωής και αγάπης εκείνη τη σημαντική μέρα. Ήθελε να φτάσει στην εκκλησία καβάλα σε εκείνον, δείχνοντας σε όλους τη μεταμόρφωση που είχε φέρει η αληθινή αγάπη.
Ο Σεβαστιανός βρήκε την ιδέα τέλεια γιατί τίποτα δεν αντιπροσώπευε καλύτερα την ιστορία τους από εκείνο το αδάμαστο ζώο. Ο Σαμψόν, τώρα ήρεμος και πιστός σαν αγαπημένος σκύλος, έμοιαζε να καταλαβαίνει τη σημασία όλων όσων θα συνέβαιναν. Η Λέδη Κορνηλία, μαθαίνοντας για τον συμφωνημένο γάμο, προσπάθησε να κάνει μια τελευταία απελπισμένη κίνηση για να εμποδίσει την ένωση του ζευγαριού. Σκόρπισε νέες δηλητηριώδεις φήμες και αναζήτησε ακόμη και μακρινούς συγγενείς του Σεβαστιανού, ζητώντας τους να παρέμβουν εναντίον του γάμου. Μα ο Δούκας δεν νοιαζόταν πια ούτε στο ελάχιστο για τη γνώμη εκείνων των σκληρών ανθρώπων. Η Χήρα ανακάλυψε με πίκρα πως είχε χάσει όλη την επιρροή που κάποτε είχε πάνω του. Μόνη στο κρύο και άδειο αρχοντικό της η Λέδη Κορνηλία κατάλαβε τελικά πως το χρήμα και ο τίτλος δεν αγόρασαν ποτέ αυτό που η Γλυκερία κατέκτησε μόνο με την καθαρή της καρδιά. Την παραμονή του γάμου ο Σεβαστιανός πήγε τη Γλυκερία στο δωμάτιο των γονιών του, τώρα ανοιχτό και φωτισμένο για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Μαζί καθάρισαν την παλιά σκόνη, άνοιξαν τα βαριά παράθυρα και άφησαν το φως και τον καθαρό αέρα να μπουν στο δωμάτιο. «Θα ήταν τόσο ευτυχισμένοι αν έβλεπαν αυτό το δωμάτιο ζωντανό ξανά», είπε ο Σεβαστιανός, αγκαλιάζοντας τη Γλυκερία από πίσω. «Με αγάπη». Εκείνη ακούμπησε το κεφάλι στο στήθος του, νιώθοντας πως επιτέλους ανήκε σε αυτή την αγαπημένη οικογένεια. Το παρελθόν του πόνου και του πένθους έδινε επιτέλους τη θέση του σε ένα μέλλον γεμάτο ελπίδα, φως και αληθινή αγάπη. Το πρωινό του γάμου ξημέρωσε λαμπρό με γαλάζιο ουρανό και ήλιο που ζέστενε τα χωράφια, σκεπασμένα με ανοιξιάτικα λουλούδια. Η μικρή πέτρινη εκκλησία γέμισε εντελώς από απλούς και ταπεινούς ανθρώπους, όλους ντυμένους με τα καλύτερα ρούχα που κρατούσαν για γιορτές. Ο Σεβαστιανός περίμενε στο ιερό κομψός με σκούρο κοστούμι, με την καρδιά του να χτυπά δυνατά από αγωνία και καθαρή ευτυχία. Οι καμπάνες της εκκλησίας άρχισαν να χτυπούν δυνατά, αναγγέλλοντας την άφιξη της νύφης, και όλοι γύρισαν ταυτόχρονα προς την πόρτα. Αυτό που είδαν στη συνέχεια έκοψε την ανάσα κάθε ανθρώπου μέσα σε εκείνο το ιερό και ευλογημένο μέρος. Η Γλυκερία εμφανίστηκε καβάλα στον Σαμψόν, ντυμένη στα λευκά με φρέσκα λουλούδια στα μακριά μαλλιά που κυμάτιζαν στον αέρα. Το άλογο, κάποτε φόβος ολόκληρης της περιοχής, περπατούσε ήρεμο και μεγαλοπρεπές, κουβαλώντας την ύφη με φανερή περηφάνεια. Ο κόσμος σηκώθηκε από τα στασίδια βαθιά, συγκινημένος από τη σκηνή που έμοιαζε βγαλμένη από παραμύθι. Εκείνο το ίδιο ζώο που είχε ρίξει κάτω δυνατούς άντρες τώρα οδηγούσε τη γενναιότερη γυναίκα που είχε γνωρίσει ποτέ αυτή η Γκαμμαέτα. Ο Σεβαστιανός, όρθιος στο ιερό, άφησε δάκρυα καθαρής συγκίνησης να κυλήσουν όταν είδε την ύφη να πλησιάζει με αυτόν τον αξέχαστο τρόπο. Η Γλυκερία κατέβηκε από τον Σαμψόν μπροστά στην εκκλησία με χάρη και ένα σταυλί της οδήγησε το ζώο έξω με κάθε φροντίδα και σεβασμό. Εκείνη περπάτησε ως τον Σεβαστιανό και οι δύο τους πιάστηκαν από τα χέρια μπροστά στον ιερέα και σε όλους εκείνους τους ανθρώπους που τους ευχόταν ειλικρινά το καλύτερο. Η τελετή ήταν απλή και γεμάτη αλήθεια, χωρίς την ψυχρότητα και την υποκρισία των μεγάλων σαλονιών της αριστοκρατίας. Όταν ο ιερέας τους ανακήρυξε άντρα και γυναίκα, ολόκληρη η εκκλησία ξέσπασε σε χειροκροτήματα και δάκρυα χαράς. Ο Σεβαστιανός φίλησε τη Γλυκερία με όλη την αγάπη που κρατούσε στο στήθος του και εκείνο το φιλί σφράγισε την ένωση δύο ψυχών που βρήκαν η μία την άλλη ενάντια σε κάθε πιθανότητα του κόσμου. Η γιορτή που ακολούθησε ήταν η πιο όμορφη που είχε δει ποτέ εκείνη η περιοχή, με πλούσιους και φτωχούς να γιορτάζουν μαζί. Μεγάλα τραπέζια στρώθηκαν στους κήπους του πύργου και το γενναιόδωρο φαγητό μοιράστηκε σε όλους χωρίς καμία διάκριση. Οι μουσικοί έπαιξαν χαρούμενες μελωδίες στα ζευγάρια, χόρεψαν κάτω από τον ήλιο και η χαρά κυρίευσε κάθε γωνιά των ανθισμένων κήπων. Η Γλυκερία τώρα, δούκισσα εκείνων των εκτάσεων, φρόντιζε να μιλήσει με κάθε ταπεινό καλεσμένο, χωρίς ποτέ να ξεχνά από πού είχε έρθει. Ο Σεβαστιανός την παρακολουθούσε από μακριά, μαγεμένος και περήφανος για τη γενναιόδωρη γυναίκα που είχε γίνει η αγαπημένη του σύζυγος. Καθώς έπεφτε το απόγευμα,
Το ζευγάρι ξέφυγε από τη γιορτή για λίγα πολύτιμα λεπτά, ώστε να μείνει μόνο στον στάβλο δίπλα στον Σαμψόν. Οι δυο τους αγκάλιασαν το άλογο που ένωσε τις ζωές τους με τόσο απρόσμενο τρόπο, ευχαριστώντας το σιωπηλά για όλα όσα είχαν συμβεί. Χωρίς εσένα, πεισματάρικο θηρίο, τίποτα από όλα αυτά δεν θα είχε γίνει, ψιθύρισε η Γλυκερία, χαϊδεύοντας το ρίχος του αγαπημένου ζώου. Ο Σεβαστιανός γέλασε χαμηλόφωνα, ακουμπώντας το μέτωπο του στο δικό της με τρυφερότητα. Ο πατέρας μου θα ήταν πολύ ευτυχισμένος αν ήξερε πως ο Σαμψόν έφερε την αγάπη πίσω σε αυτόν τον πύργο. Σε εκείνη την τέλεια στιγμή οι τρεις αποτελούσαν μία πλήρη οικογένεια, επιτέλους θεραπευμένη από όλο τον πόνο του παρελθόντος. Οι πρώτοι μήνες του γάμου ήταν περίοδος προσαρμογής για τη Γλυκερία, που έπρεπε να μάθει τα καθήκοντα μιας αληθινής δούκισσας, αλλά αντί να απομακρυνθεί από τους απλούς ανθρώπους, χρησιμοποίησε τη νέα της θέση για να βοηθήσει όσους είχαν μεγαλύτερη ανάγκη. Άνοιξε τις πόρτες του πύργου στους αρρώστους και τους πεινασμένους της περιοχής, προσφέροντας ζεστό φαγητό ασφαλές, καταφύγιο και φροντίδα. Οι αγρότες που πριν μόλις επιβίωναν τον χειμώνα βρήκαν στη Γλυκερία μια γενναιόδορη και δίκαιη προστάτηδα. Η γυναίκα που κάποτε είχε πεινάσει τόσο πολύ δεν θα επέτρεπε ποτέ να υποφέρουν άλλοι όπως υπέφερε εκείνη στο ίδιο της το σώμα. Ο Σεβαστιανός στήριξε κάθε γενναιόδορη πρωτοβουλία της συζύγου του, βαθιά περήφανος για την καλοσύνη που εκείνη σκόρπιζε σε κάθε γωνιά. Μαζί το ζευγάρι ανακαίνισε τα ταπεινά σπίτια των εργατών, έχτισε σχολείο για τα φτωχά παιδιά και βελτίωσε τη ζωή όλων. Τα χώματα του Σεβαστιανού, που πριν ήταν γνωστά μόνο για τη θλίψη του πενθούντος δούκα, έγιναν διάσημα για τη γενναιοδωρία των νέων αρχόντων τους. Άνθρωποι από μακρινές περιοχές έρχονταν να γνωρίσουν το μέρος όπου μία κοπέλα του στάβλου έγινε δούκισσα και μεταμόρφωσε τα πάντα γύρω της με αγάπη. Η ιστορία της άρχισε να γίνεται ζωντανός θρύλος ανάμεσα στους ευγνώμονες ανθρώπους. Θέλω να σταματήσω άλλη μία φορά για να ευχαριστήσω εσένα που έφτασες ως εδώ ακολουθώντας αυτή την ιστορία με τόση αγάπη και αφοσίωση. Η παρουσία σου σημαίνει τα πάντα για εμάς και το να ξέρουμε πως αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σου είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή που θα μπορούσαμε να έχουμε. Αν συγκινήθηκες με το ταξίδι της Γλυκερίας και του Σεβαστιανού, άφησε το like σου και μοιράσου το με κάποιον που αγαπά και εκείνος τις ιστορίες αληθινής αγάπης. Είσαι μέρος της οικογένειάς μας ιστορίες της καρδιάς και για εσένα συνεχίζουμε να λέμε αυτές τις ιστορίες κάθε εβδομάδα με τόση αγάπη. Ο έρωτας ανάμεσα στη Γλυκερία και τον Σεβαστιανό μεγάλωνε μόνο με το πέρασμα του χρόνου, τρεφόμενος από τον καθημερινό σεβασμό και τον αμοιβαίο θαυμασμό. Κάθε πρωί ύπευαν μαζί στα πράσινα χωράφια της ιδιοκτησίας, ακριβώς όπως έκαναν παλιά οι γονείς του Σεβαστιανού. Ο Σαμψόν τους συνόδευε πάντα δυνατός και πιστός, κουβαλώντας πότε τον έναν και πότε τον άλλον μέσα στα χρυσαφένια από τον ήλιο χωράφια. Η όμορφη παράδοση που είχε πεθάνει με την τραγωδία ξαναγεννήθηκε στα χέρια του ερωτευμένου, ζευγαριού πιο όμορφη από ποτέ. Ο πύργος που κάποτε ήταν ψυχρός και σιωπηλός τάφος ξεχύλιζε τώρα από ζωή, γέλια και ανανεωμένη ελπίδα κάθε μέρα. Σε ένα από εκείνα τα χρυσαφένια πρωινά υπασίας, η Γλυκερία σταμάτησε τον Σαμψόν στην άκρη του ίδιου γκρεμού που παραλίγο να της πάρει τη ζωή, αλλά αυτή τη φορά δεν ένιωσε φόβο, μόνο τεράστια ευγνωμοσύνη για όλα όσα είχε ξεπεράσει και κατακτήσει. Ο Σεβαστιανός σταμάτησε δίπλα της και της κράτησε το χέρι σταθερά, κοιτάζοντας μαζί της τη θέα, που κάποτε ήταν μόνο πόνος και θάνατος. «Αυτό το μέρος δεν μας φοβίζει πια», είπε εκείνος με ήρεμη σταθερότητα. «Εδώ παραλίγο να τα χάσω όλα, αλλά εδώ κατάλαβα και τι πραγματικά μετρά στη ζωή». Ο γκρεμός έπαψε να είναι σύμβολο θανάτου και έγινε αιώνιο σημάδι της δύναμης της αγάπης τους. Έναν χρόνο μετά τον γάμο μία είδηση γέμισε τον πύργο με ανανεωμένη χαρά. Η Γλυκερία ανακάλυψε πως περίμενε παιδί και ο Σεβαστιανός δέχτηκε την είδηση με δάκρυα στα μάτια. Ο δούκας που κάποτε έχασε όλη του την οικογένεια θα έβλεπε τώρα τη δική του να μεγαλώνει μέσα σε εκείνους τους πέτρινους τοίχους. Άρχισε να φροντίζει τη σύζυγό του με ζήλο που ξάφνιαζε τους υπηρέτες κουβαλώντας μαξιλάρια,
στέλνοντας να φέρουν σπάνια φρούτα, απαγορεύοντάς της να ανεβαίνει μόνη τις σκάλες. Η Γλυκερία γελούσε με εκείνη την υπερβολική φροντίδα, αλλά βαθιά μέσα της έλειωνε με κάθε του κίνηση. Η εγκυμοσύνη πέρασε ήρεμα, περιτριγυρισμένη από την αγάπη ολόκληρης της ιδιοκτησίας. Σε μια κρύα χειμωνιάτικη νύχτα την ίδια εποχή που όλα είχαν αρχίσει, το παιδί γεννήθηκε δυνατό και υγιές. Ο Σεβαστιανός κράτησε το μωρό στην αγκαλιά του και έκλαψε όπως δεν είχε κλάψει ποτέ από ευτυχία. «Θα του δώσουμε το όνομα της μητέρας μου», ψιθύρισε, και η Γλυκερία δέχτηκε συγκινημένη. Εκείνη τη νύχτα το δωμάτιο που κάποτε ήταν τάφος αναμνήσεων έγινε το πιο γεμάτο ζωή μέρος ολόκληρου του πύργου. Με τα χρόνια ήρθαν και άλλα παιδιά και οι διάδρομοι άλλοτε σιωπηλοί γέμισαν από βιαστικά βήματα και γέλια. Ο Σεβαστιανός, ο άντρας που δεν χαμογελούσε, περνούσε τώρα τα απογεύματα μαθαίνοντας τα μικρά να καβαλούν ήρεμα πόνοι στην αυλή. Η Γλυκερία τα παρακολουθούσε από τη βεράντα με την καρδιά να ξεχυλίζει από ευγνωμοσύνη. Η γυναίκα που κάποτε κοιμόταν σε παγωμένους στάβλους έβλεπε τώρα τη δική της οικογένεια να μεγαλώνει μέσα σε αγάπη, ζεστασιά και αυθονία. Κάθε παιδί που γεννιόταν έμοιαζε να σβήνει λίγο ακόμη τον πόνο του παρελθόντος. Ο Σαμψόν γερνούσε δίπλα στην οικογένεια αντιμετωπιζόμενος σαν αγαπημένο μέλος και ποτέ σαν απλό ζώο. Το άλογο που κάποτε έσπασε τα κόκαλα δυνατών αντρών περπατούσε τώρα ήρεμο στους κήπους, φυλάγοντας τα μικρά με άγρυπνα μάτια. Τα παιδιά μεγάλωσαν καβαλώντας τον χωρίς φόβο, γιατί ο γέρικος Σαμψόν είχε γίνει ο πιο τρυφερός φύλακας εκείνου του σπιτιού. Ο Σεβαστιανός συνήθιζε να λέει πως ο πατέρας του θα ήταν περήφανος αν έβλεπε το άλογο τόσο ευτυχισμένο και τόσο αγαπημένο. Ένα απόγευμα η Γλυκερία βρήκε τον Σεβαστιανό μπροστά στο πορτρέτο των γονιών του τώρα, κρεμασμένο στη μεγάλη σάλα σε κοινή. «Θέα». Εκείνοι γνώρισαν την ευτυχία, είπε εκείνος χαμηλόφωνα, κρατώντας το χέρι της συζύγου του. «Και τώρα τη γνωρίζουμε κι εμείς». Η Γλυκερία ακούμπησε το κεφάλι στον ώμο του μεγαλύνη. Η οικογένεια που η τραγωδία είχε καταστρέψει ξαναγεννιόταν πιο δυνατή και πιο πολυάριθμη από ποτέ κάτω από την ίδια στέγη, που κάποτε φιλοξενούσε μόνο σιωπή και πένθος. Τα χρόνια έφεραν δικαιοσύνη για κάθε πρόσωπο αυτής της ιστορίας και ο καθένας θέρισε ακριβώς αυτό που έσπηρε. Η Λέδη Κορνηλία, η χήρα που τόσο προσπάθησε να καταστρέψει τη Γλυκερία, τελείωσε τις μέρες της μόνη στο κρύο και άδειο αρχοντικό της. Το μίσος και ο φθόνος έδιωξαν από κοντά της όλους όσοι κάποτε την περιτριγύριζαν και το χρήμα δεν αγόρασε ποτέ τη συντροφιά που τόσο επιθυμούσε. Λένε πως στο τέλος της ζωής της παρακολουθούσε από μακριά την ευτυχία του ζευγαριού με πικρή μετάνοια, καταλαβαίνοντας πολύ αργά πως είχε σπαταλήσει τη δική της ζωή κυνηγώντας κάτι που δεν θα μπορούσε ποτέ να αποκτήσει. Ο Λόρδος Φριδερίκος, ο φίλος που κάποτε ξύπνησε τη ζήλια του Σεβαστιανού, βρήκε τον δικό του δρόμο μακριά από εκεί. Σε ένα από τα ταξίδια του γνώρισε μία νεαρή κόμισσα με γενναιόδωρη καρδιά και οι δύο τους παντρεύτηκαν σε μία πολυτελή τελετή στην Αθήνα. Ο Φριδερίκος δεν ξέχασε ποτέ το μάθημα που έμαθε στον πύργο Καλέργη και άρχισε να φέρεται στη σύζυγο του με τον ίδιο σεβασμό που είδε τον Σεβαστιανό να αφιερώνει στη Γλυκερία. Τα δύο ζευγάρια κράτησαν τη φιλία τους για όλη τη ζωή, ανταλλάσσοντας γράμματα και επισκέψεις, και οι οικογένειές τους μεγάλωσαν ενωμένες με τα χρόνια. Τα χώματα του Σεβαστιανού ευημέρισαν όπως ποτέ πριν, μεταμορφωμένα από την καλοσύνη των νέων αρχόντων τους. Το σχολείο που ίδρυσε η Γλυκερία μόρφωσε εκατοντάδες φτωχά παιδιά που χωρίς εκείνη δεν θα είχαν μάθει ποτέ να διαβάζουν. Πολλά από αυτά μεγάλωσαν και έγιναν γιατροί, δάσκαλοι και έμποροι, θυμούμενα πάντα με ευγνωμοσύνη τη Δούκισσα που πίστεψε σε αυτά όταν κανείς άλλος δεν πίστευε. Το όνομα της Γλυκερίας έγινε συνώνυμο της ελπίδας σε ολόκληρη την περιοχή, επαναλαμβανόμενο με αγάπη από γενιά σε γενιά. Όταν ο γέρικος Σαμψόν τελικά έφυγε ένα ήρεμο φθινοπορεινό πρωινό, θαύτηκε σε τιμητική θέση στους κήπους του πύργου. Η Γλυκερία και ο Σεβαστιανός έκλαψαν μαζί την απώλεια του φίλου που ένωσε τις ζωές τους και άλλαξε για πάντα τη μοίρα τους. Πάνω στον τάφο του φύτεψαν μια τριανταφυλλιά που άνθιζε κόκκινη κάθε άνοιξη. Το άλογο που κάποτε συμβόλιζε τον θάνατο και τον κίνδυνο έγινε αιώνιο σύμβολο της αγάπης που
έσωσε 2 χαμένες ψυχές. Ο Σεβαστιανός έφυγε πρώτος πολλά χρόνια αργότερα σε μια ήσυχη χειμωνιάτικη νύχτα στην αγκαλιά της γυναίκας που αγαπούσε. «Ήσουν το καλύτερο πράγμα που μου συνέβη στη ζωή», ήταν τα τελευταία του λόγια πριν κλείσει τα μάτια. Ειρηνικά. Η γλυκερία κράτησε το χέρι του ως το τέλος χωρίς απελπισία, μόνο με τη γαλήνια νοσταλγία μιας γυναίκας που έζησε έναν ολοκληρωμένο έρωτα. Έζησε μερικά χρόνια ακόμη περιτριγυρισμένη από τα παιδιά και τα εγγόνια της και όταν έφυγε θαύτηκε δίπλα στον σύζυγό της, κοντά στην τριανταφυλλιά του Σαμψόν. Κάθε άνοιξη τα κόκκινα τριαντάφυλλα άνθιζαν σαν αιώνια υπενθύμηση πως η αληθινή αγάπη δεν πεθαίνει ποτέ πραγματικά. Και έτσι τελειώνει η ιστορία της γλυκερίας και του Σεβαστιανού, 2 σπασμένων καρδιών που βρήκαν η μία την άλλη και θεραπεύτηκαν μέσα από την αγάπη. Η πεινασμένη ορφανή με την οποία όλοι γέλασαν έγινε μια αγαπημένη και σεβαστή δούκισσα και ο πενθών δούκας που δεν χαμογελούσε ξανάρχισε να ζει μέσα από τα χέρια. Το σκληρό στίχημα που προοριζόταν να την ταπεινώσει αποδείχθηκε η αρχή της μεγαλύτερης ευλογίας της ζωής της. Μερικές φορές η μοίρα κρύβει τη μεγαλύτερη ευτυχία ακριβώς πίσω από τον μεγαλύτερο πόνο. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σου, θέλω να κρατήσεις μία απλή αλήθεια. Δεν έχει σημασία από πού έρχεσαι, ούτε με τι γέλασαν εις βάρος σου, ούτε πόσες φορές σε έριξε κάτω η ζωή. Αυτό που μετρά είναι το θάρρος που κουβαλάς μέσα στο στήθος, εκείνη η δύναμη που κανείς δεν μπορεί να σου πάρει. Η γλυκερία δεν είχε τίποτα άλλο εκτός από αυτό το θάρρος και αυτό ήταν που άλλαξε τα πάντα. Και εσύ έχεις αυτή τη δύναμη ακόμη και τις μέρες που πιστεύεις πως δεν την έχεις. Για εσένα, αγαπημένη μου, που αντιμετωπίζεις τη ζωή κάθε μέρα με πίστη και αγάπη, μένει το πιο ειλικρινές μου μήνυμα. Μην αφήσεις ποτέ κανέναν να ορίσει την αξία σου και μην κλείσεις ποτέ την καρδιά σου στην αγάπη, όσο και αν σε πλήγωσε στο παρελθόν. Η ζωή κρατά ακόμη όμορφες εκπλήξεις για όποιον δεν πάβει να πιστεύει. Ας σου θυμίζει η ιστορία της γλυκερίας αυτό κάθε φορά που ο κόσμος μοιάζει υπερβολικά βαρύς. Σε ευχαριστούμε που είσαι μέρος της οικογένειάς μας Ιστορίες της Καρδιάς. Αν έφτασες ως εδώ και συγκινήθηκες, άφησε το like σου, μοιράσου αυτή την ιστορία με κάποιον που χρειάζεται να ακούσει αυτό το μήνυμα σήμερα και κάνε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις τις επόμενες ιστορίες. Γράψε μας εδώ στα σχόλια ποια στιγμή άγγιξε περισσότερο την καρδιά σου. Ο Θεός να ευλογεί τη ζωή σου και μέχρι την επόμενη ιστορία, αγαπημένη μου οικογένεια.